Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα VG24 live. Παρέα με τον Geoff Keighley σε λίγο και με το Silent Hill και το Metal Gear Solid 3. Λέμε τώρα, ποτέ, για κανένα λόγο. Αυτό τα λέγαμε για το PlayStation Showcase, αν δεν παίξει τώρα... Βασικά τώρα τι να παίξει, Ξέρεις, μετά από τέτοιο showcase επιστρέφεις και σου χάνεται όλη η όρεξη για την E3. Εγώ λέω τώρα, θα ξεκινήσει το PlayStation, θα δώσει παρουσίαση μεγατόνων, όπως και συνηθίζει άλλωστε τις περισσότερες φορές. Και τώρα ξαφνικά... Δεν περιμένω τίποτα σήμερα. Τώρα Keighley, όχι, τίποτα. Θα δούμε κανένα διαφημιστικό έτσι ωραίο, τίμιο. Εντάξει, θα μπορούσε να δείξει βέβαια πράγματα. Π.χ. θα μπορούσε να δείξει Death Stranding εύκολα. Καλά, ναι, σίγουρα. Πάει καιρός κιόλας από τότε που είδαμε και το τρέιλεράκι. Εντάξει, κάτι μπορεί να δούμε από αυτό. Μπορεί κιόλας, εντάξει, μπορεί, εντάξει. Δεν θα είναι πιθανό. Άντε και να κάνει Final Fantasy 7. Πείτε μας πώς ακουγόμασταν, όλα είναι εντάξει. Ξέρω ότι η ανάλυση και λίγο το bitrate θα πέφτει, γιατί άλλαξα και εγώ τώρα setup ένα προσωρινό. Το ίντερνετ και γενικότερα η Κοσμοτέ δεν μας κάνει και τρελές χάρες. Οπότε πάμε να δούμε τι θα δούμε. Δεν ξέρω. Αισθάνομαι ναι ότι Keighley τουλάχιστον τα Summer Game Fest τα κάνει απλά για να τα κάνει, θεωρώ. Για να καλύψει αυτό το κενό της E3 και ότι επικεντρώνεται πολύ περισσότερο στα The Game Awards, τα οποία περσινά μπορώ να πω ότι ήταν και τα αγαπημένα μου, που είχαμε δει Hades, το Judas του Ken Levine, είχαμε δει Death Stranding πρώτη φορά το 2. Όλα αυτά εξαφανίστηκαν μετά. Όλα αυτά τίποτα, ναι, και Judas π.χ. του Ken Levine το περιμένουμε φέτος και δεν έχουμε δει κάτι. Ναι, δεν ξέρουμε καν τι και πώς. Αναρωτιέμαι πραγματικά. Καλησπέρα σε όλους. Ο Δημήτρης λέει... δεν περνάνε. Δημήτρης λέει αν θα δούμε ντοκιμαντέρ, να φανταστώ εννοεί του Kojima, το έχεις δει αυτό? Που κάνει ντεμπούτο υποτίθεται στο Tribeca. Ναι. Tribeca Game Festival. Το οποίο παρεπιπτόντως κάθε χρονιά επιλέγει έτσι 4-5 παιχνίδια που και καλά υποτίθεται ότι θα είναι κάπως ιδιαίτερα, έχουν ιδιαίτερο art style. Είναι σαν η A24 να σου παρουσιάζει, ξέρεις, 5 πολύ ιδιαίτερες ταινίες. Ναι. Κάπως έτσι το βλέπω. Για να δούμε και εκεί τι θα παίξει. Ελπίζω να μην μας διακόψει τώρα, να δούμε κανένα βλακεία παρουσίαση, γιατί έχουμε και να παίξουμε Diablo. Λοιπόν, εγώ σιγά σιγά μας γυρνάω στα του Keighley. Για να δω εδώ. Μην μου διακόψει το Diablo για βλακεία παρουσίαση. Αυτό δεν είναι του Keighley, αυτό είναι το live. Αλλά... Τι είναι, το κλείσα? Δώστε μου το λεπτάκι. Μαλαγία είναι, κλείστε το, πάει στο διάλογο. Τσακ, μπαμ. Εδώ είμαστε. Ανάλυση 480p δεν το θέλουμε. Και να πάμε εδώ. Ωραία. Και φαινόμαστε. Φτιάχτηκαν και τα τεχνικά που είχαμε στο PlayStation Showcase. Ναι. Τώρα όσον αφορά τον Παύλο, ο Παύλος τελειώνει αργά, παιδιά, κατά τις 12, οπότε μέχρι τότε λογικά θα έχει τελειώσει και το show του Keighley. Μπορεί να έχει μπει για ένα πόσο αν έχει κάτι ενδιαφέρον να σχολιάσουμε. Ναι. Θα δείξει... Μακάρι να έχει κάτι ενδιαφέρον να σχολιάσουμε. Κοίτα, είναι μια μισή ώρα show, όλο και κάτι θα έχει. Α, δεν είναι 2 ώρες. Είπε ότι, μια μισή ώρα, είπε ότι βασικά ο Keighley ο ίδιος σε ένα πρόσφατο Q&A που έκανε στο Twitch ότι θα είναι μεταξύ 1,5 και 2 ώρες το show. Κάπου εκεί πέρα. Μια χαρά. Προλαβαίνω να πάρω και Diablo μετά. Έτσι. Πείτε με και εσείς στο chat τι παίζετε ακριβώς τώρα αυτό το καιρό. Παίζει κανένας άλλος Diablo, αλήθεια? Εγώ ακόμα, να ξέρεις, είμαι full πίσω. Ακόμα είμαι στο Tears of the Kingdom. Απλά κάνω βόλτες. Πάει αυτό, το τελείωσα εγώ. Κάθε φορά που έχεις show πρέπει να μιλάμε για Tears of the Kingdom, δεν γίνεται. Και τώρα... Έχω φτιάξει ένα Necromancer. Ναι, και τώρα... Παίζει να πούμε και κανένα build εδώ πέρα, άντε. Εγώ πρέπει να παίξω. Είχα παίξει το Open Beta και έπαθα σοκ, γιατί το Diablo 3 δεν μου είχε αρέσει. Και γενικά είχα αποφασίσει παίζοντας Diablo 3 ότι τα Diablo τέλος πάντων δεν είναι για μένα. Αλλά είχα παίξει την Open Beta που βγήκε τώρα του 4 και είχα πάθει ψιλοσόκ με την ατμόσφαιρα και το art style και τα cutscenes, πόσο καλοσκηνοθετημένα ήταν. Ναι. Που δεν το περίμενα σε καμία περίπτωση. Εγώ δεν είχα παίξει καθόλου πριν. Έπαιξα τώρα
Είχα παίξει όλα τα υπόλοιπα τα Diablo και το 2 και το 3 κανονικά. Το 3 παρόλο που διασκέδασα, μου άρεσε. Δηλαδή καλά πέρασα, παιδί μου. Είχα παίξει και με ένα φίλο μου μαζί, ας πούμε. Εντάξει, δεν τρελάθηκα. Δεν μου άρεσε και πολύ το στυλ του, ας πούμε, το Art Direction και όλα αυτά. Ναι, μωρέ, ήταν λίγο περισσότερα χρώματα, πιο έντονα. Ναι. Δεν είχε αυτό το σκοτάδι, τη μιζέρια που βγάζει το 4. Το 4 το έχει όμως, full. Και πάντως, πρωτού ξεκινήσουμε να πούμε μέχρι στιγμής τι ασύλληπτη χρονιά είναι για τα games. Πάρα πολύ καλή. Ασύλληπτη χρονιά. Και μέσα σε λίγες μέρες βγήκε, ξέρω εγώ, Diablo, Street Fighter, τι άλλο, Final Fantasy σε λίγο. Zelda, και όλα πριν, παιχνίδια δηλαδή. του 8+, έτσι. Δεν είναι ότι Ναι. βγήκε κάποιον να πει «Α, μας απογοήτευσε, δεν το περιμέναμε». Και τόσο μεγάλα franchises, δηλαδή μαζί όλα. Street Fighter, Diablo, Zelda, ξέρω εγώ, Final Fantasy. Ναι, σκάει και τώρα Final Fantasy. Όλα μέσα σε ένα μικρό. Εντάξει, Final Fantasy δεν ξέρουμε αν θα είναι βέβαια 8+, πιστεύουμε ότι θα είναι, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Αυτό ναι. Πάντως, Εγώ θεωρώ ότι πλέον Final Fantasy δεν έχουν κάτι άλλο να δείξουν. Νομίζω ότι έχουμε δει όλα, απλά φέρνετε το. Ένα demo είχαν πει ότι θα δώσουν 2 εβδομάδες πριν την κυκλοφορία του και φτάσαμε. Σήμερα είναι μια καλή στιγμή. Σήμερα ναι. Επίσης σήμερα ίσως περιμένουμε να δούμε και το Rebirth. Έτσι. Ελπίζω, γιατί η Square Enix το τυζάρει τώρα τελευταία. Ναι, δώσανε κάτι απαντήσεις εκεί σε κάτι πράγματα. Το σημερινό το είδες. Που έλεγε ότι το σημερινό το Dev Diary, πώς τα λένε αυτά, που λέει ότι περισσότερες απαντήσεις θα δοθούν πολύ πολύ σύντομα. Έτσι το είδα, ναι, και ναι. Εγώ θεωρώ ότι θα έχει καινούργια μουσική, κάτι είπανε λίγο αόριστα για καινούριους companions, αλλά δεν ξέρω αν εννοεί καινούριους. Όπως το είπαν ήταν λίγο περίεργο. Οπα, μισό, εδώ είμαστε. Έβαλα φωνή, πάμε, ξεκινάει. 3, 2, 1. Κάθε φορά να βλέπω το live του. Ναι, και πρώτη φορά με κοινό, έτσι. Από πού το βλέπεις? Από το... Από ποιο κανάλι το έχεις βάλει δηλαδή? Από το The Game Awards. Welcome to the stage, the creator of the Game Awards, Geoff Keighley. Τώρα το κλείσει εδώ, δεν βλέπω διαφημίσεις, έλα. Έχει κόσμο βλέπω, 230.000, μια χαρά. Hello everybody, Στο chat, welcome to στο Summer live. Game Fest. Ο Keighley δεν γερνάει In έτσι. person, and today we've got Ναι, a look πραγματικά. at what's next in video games for you. We are live here in Los Angeles. Α, ναι, είναι και live με κόσμο, ρε φίλε, όντως. And it Ναι, feels αυτό. so good to be in person with a live fan φάση audience E3 τελείως for τώρα, the θα μας first θυμίσει. time ever. Welcome everybody. Και YouTube Theater, έτσι. Καινούριο στάδιο από το YouTube. When I started Summer Game Fest Mortal back in Kombat 1, 2020 Fortnite from a Wilds. spare bedroom, Ναι. I never imagined it would grow Μάλιστα. into Αυτά this. διαλέξα να βάλω στον Today, τίτλο. the video game industry Ωραίο has come σακάκι, λέει, ναι, together όντως. to show you what's next. This is a cross-industry showcase, meaning no matter where you play games, I hope you'll discover a new game to put on your wish list. Cross-industry. The landscape of video game events has certainly changed over the past few years, but one thing hasn't. There are a lot of great games in development, and our singular goal today is to get you excited about the future. Ελπίζω να μην έχει In just a few πάρα minutes, πολύ τέτοιο we'll see the first show τέτοιο. extended gameplay of Mortal Kombat 1. It πρώτο το delivers, Mortal don't Kombat. worry. Για να δούμε. Alan Wake 2, the reveal of Fortnite's next season, and yes, we do have a very special grand finale Κανείς είχε ρωτάει. that you're not going to want to miss. Fortnite. That's all I'll say right Special now. finale λέει. But Για να let's δούμε. get right to the games Okay. and gameplay. The first reveal is something you're not expecting, Λέει which αν έχει makes it υπότιτλους that much more ρωτάνε. exciting. Στάθη. Here we go. Ορίστε. Αν μπορείς να βάλεις υπότιτλους, λένε. Τι βλέπουμε. Να βάλεις υπότιτλους στο βίντεο, Ubisoft. Ναι, θα βάλω τώρα. is cursed. Ubisoft. Prince has been kidnapped and taken to a forbidden land. Τι λες ρε φίλε, πίσω All Πέρσια. hope rests with us, Η Fortnite πίσω the Πέρσια. immortals, to rescue him and save the Empire. We weren't prepared for what was coming next. Τίποτα από το δύο. Then again, they weren't prepared for me. Παιδιά, η υπότιτλη είναι out of sync εντελώς. Νομίζω δεν έχει νόημα. Όχι, κανονική είναι. Στο stream μου Όχι. εμφανίζει πολύ αργά. Α, ναι. Metroidvania.
Δεν θυμίζει full Metroid Dread. Ναι, όντως. Η μουσική, ρε φίλε, για ποιο λόγο τέτοια μουσική? Η μουσική είναι λίγο ατέρικη. Όπως κάνει το Mortal Kombat κάθε φορά. Άντε θυμάμαι ακόμα να το δεχτώ, αλλά τώρα εδώ είναι λίγο περίεργο. Metroidvania σίγουρο. Έλα, day one, πάμε. Ναι, εννοείται. Επειδή έκανα λίγο αλλαγές με τον ήχο του stream, πείτε μου πώς ακούγεται. Δεν μ' αρέσει το art style. Δεν με χαλάει, αλλά παρόλα αυτά θα με ψήνει σαν concept. Ubisoft Original. Not bad. Δεν με πολύ ψήνει το στυλ, αλλά... There's a little surprise. Prince of Persia: The Lost Crown is coming in January 2024. A brand new action-adventure platformer in the iconic series with deep combat, some huge boss fights, and of course, incredible platforming, puzzles, and animation, bringing a modern take on the legendary franchise. You'll be able to see more at Ubisoft Forward, streaming on Monday as part of Summer Game Fest. All right, let's move along to another iconic video game franchise that just celebrated 30 years. That's right. It's time for Mortal Kombat 1. Έλα, μπαμ, να φεύγει. Αν και νομίζω θα πάθουμε σοκ με αυτό που θα δούμε. Couldn't keep you waiting on this one. It has been 4 years since MK11, and ever since, Ed Boon and the team at NetherRealm have been hard at work on the most ambitious MK yet that reboots the series into a new era timeline. And it's coming this September. Everyone has been asking, what does it look like? Who's on the roster? How do the new cameo fighters work? Well, now it is time for combat. No spoilers, but this video is literally insane. Here is an extended first look at the story, gameplay, and yes, of course, the fatalities of Mortal Kombat 1. Let's do it! Ω, εκεί λέει χαρεπαρισμένος Τίγκα, Ναι. Γουστάρει. Θυμάσαι τα screenshot που είχαμε δει, που είχα στείλει στην ομαδική, τελικά είναι ίδιο. Ναι. Τι ίσχυαν τα screenshot? Then go before I put you down. Ω, έλα, πολύ πιο γρήγορο. You have proven worthy of joining us. Come. There are other champions I must gather. What do you want? Sento. It's my family blade. Sento's mine, and I won't give it up without a fight. Ναι, έτοιμος εγώ. Καλά, για να κάνουν τα fatalities πρέπει να είχαν πεθάνει στο crunch, έτσι. Νομίζω είχε βγει και τέτοιο, και άρθρο. Πολλό. Okay, let's go back to one here. Who are you again? Lord Liu Kang, protector of Earthrealm, god of fire. You have skills, Raiden, but you're inexperienced. Πολύ καλό. Whatever experience I lack, I make up for in heart. Και τα στάδια απίστευτα, έτσι. Πολύ δυνατό. Τα γραφικά πάρα πολύ ωραία. Το background είναι τρελό. Αυτό που με χάλασε τελικά στο 11 και το κατάλαβα αργότερα ήταν το πόσο αργό ήταν. Ναι, ήταν λίγο, ναι. Ήταν πολύ αργό fighting game σε σχέση με τον ανταγωνισμό. Όπα. If your disease becomes known, you will be banished. I only want what's best for you. Or do you secretly covet my throne? Καλά, έχει γίνει το multiverse στο κάγκελο, έτσι. Γενικά.
Χαμός μου Φιλιππό, από εκεί το δω. Πολύ καλό είναι. Και γραφικά σύλληπτα, έτσι. Αναβάθμιση από το προηγούμενο, σημαντική. Ναι, πολύ μεγάλη. Και το προηγούμενο ήταν απίστευτο. Αυτό είναι. Πες και βλέπεις CGI συνέχεια. Ναι, εσύ. Και όχι μόνο σε αυτά τα εντυπωσιακά, τα fatality και αυτά, είναι και τα background, λεπτομέρεια full, βλέπεις εγώ τα πάντα. Σε σχέση με το καινούριο Tekken π.χ. που προσωπικά, ό,τι έχω δει μέχρι τώρα δεν μου κάνει το wow που περίμενα από ένα νέο Tekken. Πάντως άλλαξε λίγο στυλ το Mortal Kombat, ξέρω, έχει αλλάξει λίγο το στυλ μου φαίνεται, είναι λίγο πιο μοντέρνο, πιο... Καλά και sound design μεστρικό. Ναι. Έλα, δώστε. Σαν τσάν, πάμε. Ναι ρε φίλε. I mean, that was pretty good, right, guys? Καλά ξεκινάει ο Keighley, δεν ξεκινάει άσχημα. Now, I'm sure you have many questions about what we just saw, and to tell you more, I am so honored to welcome to Summer Game Fest one of our industry's greatest creators, a man who has been loyal to the same franchise and fan base for more than 3 decades. Please join me in welcoming to Summer Game Fest the creator of Mortal Kombat, Ed Boon! Έλα, Ed Boon. Ωραία, μιξάρα παίζει από πίσω. Congratulations! They love you. All right, well, Ed, first of all, thank you for that incredible world premiere. We got to see all of the gameplay of MK1, and everyone just wants to know more about this. Because first of all, this is it's MK1, right? It went from 11 to 1. So tell us about this. Is it a new timeline? Yeah. I don't know how many people have seen the ending of Mortal Kombat 11. Liu Kang basically was kind of graduated into a fire god, right? And he created a brand new universe. And this universe, this is why we're calling it Mortal Kombat 1, is because this is the beginning of a new timeline. A number of these characters you've seen before, but they're told in a completely different story. And so Sub-Zero and Scorpion are brothers now, and there's all these things that were rivalries before are now allies, and so mixing the whole thing up. So we're just kind of rebooting, and that's what the 1 is for. Well, it looks incredible. Everything we saw there was, in-game gameplay. The cinematics look incredible. I know the team has been working for 4 years on this, but the thing we got to talk about are these cameos, because we saw some pretty amazing stuff there. Now, so tell us, how does that work? You have your sort of your main, character that you'll pick, and then I know you also have a separate kind of cameo menu, so you pick sort of a pair when you start the game? Yeah, normally in a fighting game you'll see a roster, basically, where you select your character. After you do that, there's a second roster of characters which are a whole new, completely different fighters that are the cameo fighters, and these fighters actually, they will join the fight. But a lot of blank squares there. Yeah, so it's kind of like, imagine yourself with Sub-Zero, but you have some of Jack's moves, and you can call him out. You can do it multiple times, as you saw in the gameplay, So you can basically combine these two characters. All the characters can be combined with all the cameo fighters, and that's where you see... That's where the player's kind of imagination comes in, and they can actually customize it for what they like seeing, the best team. So how does that work? So in gameplay, you have your main, you have your cameo. How do you some of them it's not a tag team thing, right? Yeah, exactly. And you're basically summoning them. It's just basically summoning them. Όλα τα έχω παίξει και μου φάνηκαν και οκ, αλλά να ασχοληθώ. A different move, push it down, κανονικά, δηλαδή ώρες. So the combination. Oh, I see. So you can bring in a combo. Exactly. And so you see, there's like a meter up on top. Ποτέ δεν με ξανατράβηξε πάρα πολύ αυτή τη σειρά. You can't obviously fire them. Δηλαδή παρόλο που έπαιζα και ωραία παίρνω, ας πούμε, δεν you can call them pretty much whatever you want, and they have, like in the middle of a combo, they'll have, basically a whole arsenal of their moves. So swing hits will come out there. Sometimes you'll see them appear twice in there. Ενώ μου αρέσανε. And then obviously as you go through, you revealed some of them there, but is it a different set of characters that'll be in the cameos? Are there some repeats from the main roster? How will that work? Yeah. Some of the characters are going to be available as cameos as well as the main roster fighters. You can play Sub-Zero with Sub-Zero, right? Same thing with Scorpion, but a lot of our
our cameo fighters are kind of like nods back to our first game. So you'll notice Sonya and Kano and Jax are in their kind of older costumes. And so there's a lot of that novelty. We have a lot of like really surprise ones. I think you guys saw Goro. Yes, Goro popped in there. Yeah, yes, yeah. exactly. So there's a lot of like kind of really digging into the old Mortal Kombat games as far as getting, you know, we really love the novelty of it. We really want the cameo characters to feel, you know, kind of nod to the old games. Well, speaking of nodding to the old games, let's talk. You confirmed, I think, or at least known that Jean-Claude Van Damme is in this game as Johnny Cage, right? That was, people don't know the story. I mean, Bloodsport was such an inspiration for Mortal Kombat, so he finally is now part of it. It's a huge first full circle moment. You know, the first Mortal Kombat game, we originally wanted to be Van Damme, the video game, and that never really worked out. So I can't tell you how many times over the last 30 years we've tried to get him. You know, we were this close, like 4 or 5 times. And so finally we got him, and he's doing the voices too. So you're going to hear Jean-Claude, his voice doing Johnny Cage. Wow. Well, I know the team has been working so hard in Chicago to build this. It's coming out in September, so don't wait long, right? That's right. This has been a very difficult secret to keep over the last 4 years. And so πάντως για 4 χρόνια δεν παίζει να καθίσει ένα λεπτό έτσι. Φαίνεται ότι έπεσε τρομερή δουλειά. Πολύ γρήγορα. Γενικά και μας το πετάξανε και σε φάση βγαίνει τώρα, ας πούμε. Εγώ να σου πω την αλήθεια, νόμιζα ότι το Mortal Kombat 11 βγήκε του στυλ πρόπερση. Το είχα για πρόσφατο, δεν το είχα για τόσο. Αλλά μόλις το είδα, οπότε ναι. Είχαν βγάλει και το Aftermath, είχαν βγάλει πολλούς χαρακτήρες γι' αυτό. Lots more characters to reveal on the main roster and cameos. Ed Boon, thank you so much. First look at Mortal Kombat. Awesome. Thanks so much. Amazing. So excited about that one. All right. Next up, it's been a fun couple weeks for action RPG fans with the release of Diablo 4, which is truly fantastic. Another big and anticipated ARPG is Path of Exile 2 from Grinding Gear Games, who have faithfully been updating and patching the original PoE since its release in 2013. We haven't seen anything on the sequel in over 2 years. That changes right now. Here is your first look at a raw gameplay capture from Path of Exile 2, a sequel that pushes the engine and gameplay to a new level. Αυτό δεν θα έμπαινε early access, το Path of Exile 2. Θυμάμαι λάθος, για να δούμε. Εντάξει. Where are the guards? Hey you! What's going on? Μόλις τελειώσει ο Diablo, θα παίξουμε αυτό μετά. Ενδιαφέρον μουσική από πίσω. Ωραία μουσική είναι και ωραία τα εφέ και η κίνηση μου αρέσει, είναι λίγο πιο... Πω τα physics. Ναι, κάνει περισσότερες κινήσεις κιόλας, δεν είναι σαν το Diablo. Ωραία φίλε. Τι είναι αυτό? Χορευτικές κινήσεις, μου αρέσει. Ακριβώς. Λίγο σε Hades, πιο Hades παρά... Ναι, πιο γρήγορα, πιο γρήγορα. Ωραίο και ωραία μουσική. Το παίζω, έπαιζα. Εντάξει, όχι σήμερα. Τελειώσω το Diablo τότε. Θα τελειώσω το Diablo με όλες τις κλάσεις. Μια φορά με την κάθε μία και μετά βλέπουμε. Αλλά πολύ ωραία ήταν αυτό. Well, the team at Capcom has an important update to share with you right now. Street Fighter 6 update, για να δούμε. Χαρακτήρας. Μάλλον, ξέρω. Εντάξει, όχι δεν είναι εντάξει. Ρίου. I am the Advanced Artificial Intelligence, Leviathan. Welcome to Bikitoa Island. Δίλησε κιόλας. Έλα πω. Άλλο εξαιρετικό παιχνίδι. Ναι. Έχω κάψει το demo. Ποιο? Του Street Fighter 6. Α, ναι. Παίξει πάρα πολλές ώρες. Πολύ ωραίο. Τι είναι αυτά ρε, τι κάνουν εδώ πέρα? Έλα ρε. Capcom collab ένα, θα κάνουνε collabs δηλαδή. Ναι, ναι.
Θέλω να δω ένα Σούρας Wrath όμως, μαγκές. Κανονίστε το. Ή ένα Resident Evil. Κάνα με το Leon εκεί πέρα. Ψηφοκυμιστή κλωσιά, Leon, ό,τι πρέπει. Fighter facing off against a dinosaur probably wasn't on your bingo card for today's show. That Street Fighter Cross Exoprimal will fall with the game coming out on July 14th. But guess what, guys? That may actually not be the craziest collaboration on the show today. Check this out. Check this out. There's nothing more powerful than imagination. Τι βλέπουμε? It can shape the fabric of reality, transforming everything you may think you know. Πού παίζει αυτό, Dead by Daylight? Ναι, αυτό. Τέλειο. Το ξέραμε ήδη. Ναι, τέλειο. Ό,τι και να γίνει, άμα είναι Nicolas Cage, είναι τέλειο από μόνος. Δεν χρειάζεται να είναι κάτι. Δεν με ενδιαφέρει καν τι είναι. I don't know how these things happen, but I figured the easiest way to find out is probably to go right to the source. Τον έφερε ρε, τον έφερε τον Cage. This man's bold creative choices have earned him an Academy Award and a few memes on the internet across more than 4 decades. Εγώ ανήκω στο fan club, να ξέρεις, δεν ξέρω για σένα. Please join me in welcoming to Summer Game Fest, Nicolas Cage! Άκου εδώ ρε φίλε. Τέλειο. Πω. Thank you, everybody. Thank you. Happy to meet you. Nick, I gotta say, welcome to the video game world. Oh, wow, yeah, thank you. I'm so happy to be invited to your very, very cool club, everybody. Finally, I mean, I gotta say, this is such a unexpected collaboration. I gotta understand, how did this come about? I mean, some people be like, oh, maybe he'll show up in Fortnite, maybe he'll be in a Hideo Kojima game, but Dead by Daylight, I mean, how does this happen? Well, it's a museum of horror, right? Yes. And when I make movies, one of my favorite genres is horror. And in that genre, there's a character, a murderous ghost named Sadako, who I think is amazing. And she made an appearance in this game, so that was good enough for me. Okay. I mean, that's what's fun is you're playing one of the survivors in this game, and it's cool that, you know, it really is this museum of horror. Michael Myers, you said all these different characters all coming together. And you play yourself, or who do you play? So I play this heightened, exaggerated version of a film actor named Nick Cage. And he's going to a location thinking he's making a movie, and instead he wakes up in the fog. And in the fog, he's surrounded by crows and serial killers, and it's rather amusing. And there's something about it that I think, as a survivor, is like a bonding experience. It's a bit like hide and go seek. You have your 3 other teammates who are survivors with you, and it's teamwork. You're working together to pull through, and I like that. And so that was a large reason for wanting to do it as well, that feeling of bonding with your friends. And you're fully in for this. I know we heard your voice in there, so you recorded lines for it and everything? See, I want you to know when you're playing the Nick Cage survivor, I even have, when you're choosing your skins, I even say, always remember to dress to match your talent. I want you to know that you're with me, that we're one, that we're fused. And so it was important to me that everything I do, everything I say, from the scream to the grunt, down to the most minimal, exasperated expression of a sigh, whatever it is, it's my voice, so that we are fused. All right. Fully method, Nick Cage. I love it. I mean, this is so fun. This game, as you said, is such an awesome kind of, you know, collaboration with so many different characters. For you, I mean, how did you find out about Dead by Daylight? Do you know much about the video game Somebody world? very important in my family is a Dead by Daylight enthusiast, and that really put the hook in, pun intended. See, Dead by Daylight to me was an opportunity to branch out. I've never been invited into this space. I'm always looking for new adventures. So this to me was like, wow, I can make a whole new audience, meet a whole new audience, and branch out and go on this Dead by Daylight. I didn't say, it took me nothing but a split second to say yes. And speaking about split seconds, excuse me, what I noticed, sinuses, allergies, what I noticed was that every move you make when you're doing this, when you're in the gaming space, it's timed down to the split second. It's a very immersive experience when you're acting out in this space, because every move, every grunt, every sigh you make has to be timed perfectly with the gamer's moves. So that was something that I learned from this, and I'm always looking to learn something.
Well, we love having you in the video game world. We want to see Nick Cage in more games. Thank you. Thanks, guys. Πολύ λεπτομέρεια τώρα. Εντάξει, αυτό είναι συνέντευξη. Thank you so much. Hopefully the first of many. Nicolas Cage, great to see you, man. Awesome. There you go. Lock it in. Πάμε τώρα στα sponsor 100%. Now, for all of you who want to play Nick Cage and Dead by Daylight, the chapter officially comes out on July 25th on PC and console. And PC players can try it earlier by downloading the player test build on July 5th. And here's an exclusive first look at Nicolas Cage in Dead by Daylight. Έλα, φίλε, κι άλλο, εντάξει. Okay. Ελπίζω όχι άλλο, εντάξει, το είδαμε, καλό ήτανε. Πάμε παρακάτω. Καλά τα γραφικά είναι μεταξύ, εντάξει, δεν υπάρχει. Σαν να βλέπω άλλη γενιά. Showed the potential of well-done adaptations, and later this month, Season 3, Volume 1 arrives, and now it's time for the world premiere of the trailer, introduced by Henry Cavill and the cast. Τι αυτό το μήνα βγαίνει τώρα, νομίζω πιο μετά. We are all gathered here today to share something with you. Be sure to tune into The Witcher Season 3. Volume 1 Volume 1 debuts on June 29th, only on Netflix. Get ready to watch the world premiere of our brand new trailer for Season 3 of The Witcher. Thanks for tuning in to the Summer Game Fest. Αυτά τα shows κάνουν να βγουν 3 χρόνια. Αυτό το περάσει, ναι, 47 χρόνια από την πρώτη σεζόν. Και τώρα έχει αρχίσει και τον έλειψε αυτή τη καινούργια φάση που βγάζει Volume 1 και τέτοια. Ναι, για να δικαιολογήσει το break μεταξύ επεισοδίων. Stranger Things, ό,τι να είναι. Στο όλο το κάνει πλέον σιγά σιγά παντού. Εκεί το κάνει. Αντί να τα βγάλει ένα επεισόδιο τη βδομάδα. Ναι, μάλλον επειδή δεν θέλει να πάει ακόμα εκεί. Αν και πολλοί το θέλουν. Αρχίζουν. Εγώ πάντως τη σειρά την είχα απολαύσει full. Και δεύτερη σεζόν ήταν επεισόδιο και βαρέθηκα πάρα πολύ. Δεν το συνέχισα. Μένα μ' άρεσε. Επίσης είναι η τελευταία σεζόν του Καβίλ. Ναι, ισχύει. Αναρωτιέμαι πώς θα πάει μετά. Αναρωτιέμαι πώς θα πάει. Ξέρουμε παράδειγμα που αλλάζει ο βασικός πρωταγωνιστής και πάει καλά η σειρά. Δεν θυμάμαι κανένα τέτοιο όντως. Και όχι μόνο αλλάζει ο πρωταγωνιστής, αλλάζει ο ηθοποιός. Εγώ θυμάμαι το λατρεμένοι μου γείτονες, μόνο αυτό. Δεν ξέρω για κανένα άλλο. Δηλαδή θα μπορούσε να αλλάξει. Έχει χαλάσει φουλ στο λατρεμένοι μου γείτονες, ρε φίλε. Λέω τώρα. Παντού είναι σπαστικό. Δεν γάμας έτσι. Θα μπορούσε να αλλάξει χαρακτήρα. Ας πούμε πιο εύκολα μου φαίνεται. Να πάει σε άλλη ιστορία και να πάρει κάποιον από τους άλλους και να το βάλει αυτόν. Παρά να αλλάξει το ποιός ο Witcher, τώρα στο Geralt. Θα μπορούσε να βάλει ας πούμε τη Siri για πρωταγωνίστρια, ξέρω εγώ, π.χ. Να φύγει ο άλλος π.χ. ή οτιδήποτε. Ναι. Βλέπω τα παιδιά λένε τέτοιο. Σπάρτακους, δεν έχω ιδέα. Ναι. Και αυτός μάλιστα τώρα ξέρω εγώ συνδέθηκε πολύ με τον Geralt, ας πούμε. Ο Κάβιλ. Σε κάθε περίπτωση. Όπα, έκανε το σπασμένο το ξόρκι από το παιχνίδι. Που μπαίνει στο Death. Πώς λέγεται η τελευταία δυσκολία, Death March, ούτε καν. Δεν θυμάμαι, τέλος πάντων και πατάς μόνο αυτό. Το Quen, πώς λέγεται. Ναι. Dandelion. Okay. Epic Alan Wake. Έλα, ναι, έλα. Όχι, είναι το, πώς λέγεται, Night κάτι. Ένα first person που το βλέπουμε 25 χρόνια. Ποιο με κάτι όπλα, μαγείες, folklore στοιχείο. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται.
Nightingale. Ίσως. Μάλλον έτσι. Ναι, δηλαδή εντάξει, οκ, πλάκα φαίνεται να έχει, αλλά θα τη βγάλουμε αυτό. Δεν ξέρω, αυτά τα τρέιλερ και όλα σε αυτά τα παιχνίδια δεν τα εμπιστεύομαι πάρα πολύ. Ναι, μωρέ, εντάξει. Δείχνουν τα πιο εντυπωσιακά σκηνικά που μπορούν να κάνουν, ας πούμε, ότι κάνουν επίτηδες. Δεν ξέρω, τώρα μπορεί στην πράξη να μην είναι τόσο... Οι δυνάμεις αυτές δηλαδή, να μην είναι τόσο εντυπωσιακές. Early access. Witchfire. Nightingale, άλλο ήταν αυτό, Υπήρχε Nightingale, κάτι μου θυμίζει. Ναι, υπήρχε. Είπε η ημερομηνία, δεν είδα. Είπε Σεπτέμβριο, early access. Έκανα VR. Πιθανό. Εν τω μεταξύ, γιατί μου φαίνονται όλα αυτά τα παιχνίδια τόσο πολύ ίδια μεταξύ τους. Όλα αυτά τα λέγεται το ίδιο πράγμα ακριβώς, μπορείς να πυροβολάς, ναι. Ίδιο στυλ, ίδιο concept, ακριβώς. Και τα περισσότερα έχουν όντως πλάκα να τα παίζεις, αλλά μέχρι εκεί. Αυτό νομίζω το είχαμε δει και στο show της Sony ή είναι άλλο. Και να το είχαμε δει δηλαδή, μία που το είδα, μία που... Να, αυτό είναι, ναι, Crossfire, Sierra Squad. Α, αυτό ναι. Εντάξει. Θα το παίξω. Όχι με μεγάλη ενθουσιασμό. Θα χαμηλώσω λίγο. Εντάξει, μέχρι στιγμής από όψη ανακοινώσεων το πάει καλά. Δεν είναι... Εντάξει, πολύ αργή ρε παιδί. Πολύ αργή πάντως. Ότι αργή, ναι. Δηλαδή τόση ώρα θα μπορούσε να έχει τελειώσει πολύ λόγος όλο. Μισή ώρα, δεν θα έχει δείξει ώρα. Έχει να μιλήσει μισή ώρα ο Νίκολας Κέιτζ. Ωραίο παιχνίδι αυτό. Και αυτό δεν ακούγεται καθόλου ρε γάμο, το βγαίνει δύο. Ήταν ωραίο, το πρώτο ήταν πολύ ωραίο. Δεν το είχα αγγίξει. Πολύ καλύτερο από ό,τι περίμενα. Αλλά αυτό φαίνεται πιο ποιοτικό από το πρώτο. Εγώ το είχα παίξει το πρώτο και το είχα παίξει έτσι για την πλάκα, ας πούμε, και ήταν πολύ καλύτερο από ό,τι περίμενα. Πολύ καλύτερο. Το έχει δώσει και στο Plus, νομίζω. Δεν θυμάμαι. Είχε μέσα πολύ ωραίες ιδέες, ήταν πολύ διασκεδαστικό. Μου είχε κάνει εντύπωση ότι ήταν καλύτερο από ό,τι περίμενα να είναι. Και αυτό τα φαίνεται και πιο εντυπωσιακό, ας πούμε. Ναι. Δεν ξέρω, δεν νομίζω να ακούσει να πέφτει πάρα πολύ το πρώτο, χωρίς να έχω ιδέα. Είχε, ξέρεις, το είχαν πει Souls-like με όπλα και καλά. Ναι. Και από εκεί θέλω πήρε λίγο ένα πάτημα. Αν και όντως άκουσα ότι ήταν σχετικά ok. Όχι, ήταν πολύ καλύτερο από ό,τι περίμενες. Καλά, δεν τριμάτισε κιόλας δηλαδή. Το είχα παίξει και κάποιες φορές και μου είχε αρέσει. Δεν πολύ παίζω κιόλας τέτοια co-op και τέτοια, δεν είναι τόσο φάσιμο. Solo το έχεις παίξει? Όχι, είχα παίξει co-op, απλά δεν έπαιξα πολύ. Δηλαδή έπαιξα απλά λίγο έτσι, είδαμε πως είναι. Ναι. Αυτό, δεν ασχολήθηκα με αυτό το τέλος. Δεν πολύ παίζω co-op. 25 Ιουλίου, τώρα. Οκ. Πάμε, Kojima. All right, we have much more Summer Game Fest to come, including a first look at the gameplay of Alan Wake 2, the world premiere of the new season of Fortnite, Call of Duty Season 4, and maybe a few more surprises for you. As we go through today's reveals, use the hashtag gaming on TikTok to react to the news. Έλα, το λες τώρα έτσι, το λες τώρα έτσι, για εκπλήξεις. Και θα κάνει μαλακία μετά και θα ξαναβάσουμε όλοι, άντε. Έλα, Rebirth θα δώσει λες σήμερα. Φίλε, πρέπει νομίζω. Κοίτα, εγώ θέλω ένα Rebirth Death Stranding 2 και είμαι καλυμμένος. Ναι, κι εγώ. Με αυτό το δύο είμαι τέλεια. Another legendary gaming hero is set to return later this year in a brand new game built from the ground up in a style that I think is going to get this fan base and longtime fans of video games very excited. Here's another Summer Game Fest global game announcement. New thrills with a classic feel. New thrills. Όπα, Sonic. Ναι ρε φίλε. Στο στυλ Generations πάμε λίγο. Έλα, εντάξει. Ναι. Τέλειο. Ναι, εντάξει. Ναι. Είμαι μέσα με 1000. Αυτό ήθελα εγώ από Sonic, όχι το Frontiers και τέτοια. Ναι, αυτό θέλω, ακριβώς αυτό θέλω.
Και γι' αυτό full το. Δεν θέλω όμως να είναι budget τίτλος. Θέλω να έχει zoom. Ναι, δεν ξέρω εγώ, ξέρεις. Α, και να έχει τάξη, έχει τα πάντα. Όχι, όχι, μέσα με full. Με το αγαδάζουμε με το gaming. Αυτό θέλουμε, έτσι. Όπως και να το κάνουμε Sonic και 3D. Όχι, εντάξει, δεν πάνε μαζί, δυστυχώς. Ναι, δεν το βαγάει. Ενδιαφέρον το frontiers που κάνανε, ήταν ενδιαφέρον όντως. Από colors έχουν ιδέες. Η ιδέα μου άρεσε που κάνανε στο τελευταίο. Κάνα στο Frontiers ήταν πολύ basic έτσι. Είχε ενδιαφέρον μόνο τα θεμέλια και δεν είχε τίποτα άλλο. Ναι, αυτό τώρα φαίνεται τέλειο πάντως. Αυτό ρε φίλε φαίνεται τέλειο, εντάξει. Καλά εσύ. 100 ώρες θα παίξω. Α, και εγώ πρέπει να έχει. Ναι, ναι, έδειξε πριν κάποια σχετικά που είναι σίγουρα εγώ. Ναι ρε φίλε, αυτό είναι τέλειο, εντάξει. Έλα, δώσε date. Έλα, πολλά θες. Ω! Ωραία, φέτος, μια χαρά. Όχι μόνο φέτος. Ούτε καν winter που λένε. Holiday ή κάτι τέτοιο. Τέλειο, τέλειο. Το καλύτερο μέχρι τώρα στην παρουσίαση. April, Honkai Star Rail launched, and as you're about to see, the game is bringing an exciting new character to space fantasy RPGs. However, we don't just have a new peak for current players, Star Rail, but also for on PlayStation. Take a look. Δεν έχω επαφή. Κάτι πήγε για PlayStation. Έρχεται PlayStation το Honkai. Τώρα το καινούργιο παιχνίδι αυτό είναι turn-based. Ναι, ωραίο φαίνεται κιόλας, είναι αλήθεια. Αλλά δεν ξέρω, δεν έχω μεγάλη επαφή. Τρελαίνομαι για το editing που κάνουν στα trailer τους. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Ναι. Μα είναι, σε τραβάει από μόνο του, ναι. Βλέπεις έχει ένα ρυθμό, ένα pace πολύ έντονο. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Ακόμα και δεν σε ψήνει καθόλου, το βλέπεις και λες ωραίο φαίνεται. Όχι, ωραίο φαίνεται αυτό, είναι αλήθεια. Βασικά και ο Genshin Impact δεν ήταν κακό. Μπήκα να παίξω το παράδειγμα. Ούτε εγώ έπαιξα, ούτε εγώ. Πολύ νωρίς. Αλλά για αυτό που ήταν, μπορώ να καταλάβω γιατί είχε κοινό. Δηλαδή... Όχι μόνο είχε κοινό, έχει γίνει... Χαμός έγινε. Αυτό εννοώ, μπορώ να καταλάβω γιατί έγινε επιτυχία. Είχε πολύ καλά στοιχεία. Αν έπαιζα τέτοια πράγματα, μπορώ να φανταστώ τον εαυτό μου να παίζω αυτό. Κοίτα, βγαίνουν τόσα πολλά παιχνίδια πλέον. Από indies, μεγάλες κυκλοφορίες, συνέχεια. Πού να το χωρίσεις αυτό. Αυτό θέλουν 500 ώρες. Ναι, ισχύει. Θα καταφέρουν αυτοί πάντως να ξεχωρίσουν. PS5 gameplay, πάμε. Θες να το παίξω. Κοίτα, εγώ θα το δοκιμάσω το μέτρο. Να το παίξω κι εγώ, άντε. Q4. Μας έπεισε τώρα. Μας πείσατε, άντε. Later this year on PlayStation. All right, inspired by the story of Pinocchio, Lies of P is a Soulsborne-like game which is coming to Game Pass, PlayStation, PC this year. Well, if you're wondering exactly when, we have news to share with you on its release with this brand new trailer. Για να δούμε. Οκ, release είπε. Άντε. Εντάξει, πήρε λίγο μπρος, για πάμε. Ναι, ισχύει. Αυτό φαίνεται ωραίο, είχαμε πει. Αν είμαι Πινόκιο. Αυτό φαίνεται ωραίο το Lies of P. Δηλαδή μόνο και μόνο το στυλ, η αισθητική και το concept είναι... Πω. Και είναι και λίγο Bloodborne. Αλλά σε άλλο... Αυτό ακόμα και απλώς ok να είναι, θα είναι καλή φάση. Ναι, κοίτα, εγώ δεν πιστεύω ότι θα είναι κάτι παραπάνω, δεν ξέρω γιατί. Ναι. Αρκεί να είναι όμως απλώς ok, να μην είναι παρακάτω. Αλλά άμα είναι ας πούμε παιχνίδι του 7,5 για παράδειγμα το 7, θα είναι ωραία φάση γιατί είναι πολύ ωραίο το concept. Πριν πόσο καιρό έχουμε δει παιχνίδι από κινέζικο. Νομίζω Κινέζοι δεν είναι αυτοί που το φτιάχνουν. Αν δεν κάνω λάθος. Δεν έχω ιδέα. Πότε έχεις δει τελευταία φορά παιχνίδι από Κορεάτες ή Κινέζους που να έκανε τον BAM. Εγώ θυμάμαι το Lost Ark. Το Fist. Α, και το Fist, μπράβο. Το Metroidvania, που ήταν από κάτι Κινέζους που δεν ξέρω ποιοι ήταν. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Απίστευτο ήταν. Εγώ το περίμενα να είναι απλώς ένα ok παιχνιδάκι που να έχει πλάκα. Αλλά ήταν πάρα πολύ ωραίο. Ήταν ένα πολύ καλό 8 στα 10, ξέρω εγώ. Πολύ δυνατό. Πολύ ωραία μάχη που συνήθως μάλιστα αυτά τα παιχνίδια του Metroidvania η μάχη τους είναι το πιο αδύναμο σημείο. Είναι λίγο επαναλαμβανόμενο. Αυτό έχει μάχη σαν να παίζεις fighting.
Πολύ μου αρέσει, πάρα πολύ εμένα το πίστη. Και αυτό μου αρέσει που βλέπω. Έπαιζα. Δεν ακούμε τίποτα το παιχνίδι, λέει κάποιος. Σεπτέμβριο. Μάνα μου το 23. Τι γίνεται ρε εσύ. Play demo, το είπαμε. Το είπαμε. Ναι ρε φίλε. Να το σημειώσω. Έλα κατευθείαν. Κάπως λέει δεν ακούγεται το βίντεο. Ναι, είχα χαμηλώσει λίγο. And prepare for their release on September 19th. Παίζει να είναι το demo που παίξαν πέρυσι στη Gamescom. Now it's time for the reveal of a visually stunning new game based on a classic manga with a story and world created by one of the most celebrated anime artists of all time. This is one of those games that I feel lucky we get to reveal for the first time here at Summer Game Fest. Ανατριχίλα. Once you see the gameplay, all built in Unreal Engine 5. Here we go. Α, δεν βγαίνει ποτέ αυτό. Τι είναι, έλα. Για δείξτε. Βασισμένο σε γνωστό μάγκα. Είπε γνωστό μάγκα ή ότι απλά είναι γνωστός ο δημιουργός? Εγώ γνωστό μάγκα κατάλαβα. Λέμε. Κάνα try-gun. Έλα, άμα είναι try-gun έχω φύγει. Πες να είναι try-gun, να ξέρεις. Κλείνω στο stream και έχω φύγει, όπως είμαι. Όχι, τι είναι αυτό, φίλε. Sand World, κάπως έτσι λέγεται. Του Toriyama είναι. Του Dragon Ball. Το Toriyama φαίνεται κατευθείαν ότι είναι. Sand World. Ναι. Το Toriyama φαίνεται από χιλιόμετρα, δεν το ξέρω αυτό δεν το έχω δει. Βγαίνει η ταινία κιόλας. Μου είπες Dragon όμως και με έβαλε σε άλλο. Ναι ρε, κι εγώ μα δεν ήταν, δεν έβγαζε. Ναι, έμοιαζε. Πολύ ωραίο art style. Μακάρι Dragon παιχνίδι, γιατί δεν βγάζει κανένα Dragon παιχνίδι. Έλα, φοβερό φαίνεται, ρε. Το φαίνεται πολύ ωραίο, όντως, αλλά εγώ σκέφτομαι το Dragon τώρα. Sandland, κάπως έτσι. Τέλειο, φίλε, φαίνεται πολύ ωραίο, φαίνεται τότε πάντως. Φανταστικό. Παίζω, άνετα. Δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό το Sandland. Το Toriyama, εντάξει, φαίνεται από χιλιόμετρα. Να, Sandland. Πολύ καλό. Αρέσει. Παίζω, άνετα. Έλα, δυνατές ανακοινώσεις έχει μέχρι τώρα, ρε. Ωραίο είναι, ναι. Όντως, ωραία πραγματάκια. Και έχει ακόμα βασικά. Sandland, get ready to become an unlikely hero. Εμένα μου άρεσαν αυτές οι ανακοινώσεις, να σου πω την αλήθεια, μου αρέσουν. Δεν χρειάζεται να είναι όλες τεράστιες. Π.χ. αυτά τα παιχνιδάκια που βγάζει τώρα. Independent games are such an important part of the industry, and one thing that's very important to us at Summer Game Fest is supporting those creators as well. After the live show, stay tuned for Day of the Devs from iam8bit and Double Fine with some incredible indie game reveals. Now, one of the biggest independent publishers is Annapurna Interactive. Later this month, as part of Summer Game Fest, they'll be revealing a number of ambitious new projects. Let's see how many you can figure out. Εμπιστεύομαι Annapurna. Θα δείξουν και το Silent Hill. Stray Xbox ήρθε. Outer Wilds. New White. Solar, πώς λέγεται. Σολαράς. Τι αυτά. Τι παιχνιδάρες έχει βγάλει αυτή η εταιρεία για μόνο πάντως. Όλα αυτά είναι καινούργια. Thirsty Sweeters είδα. Τι καινούργια, τι είναι το New White, τι δείχνει. Αυτό τι είναι. Τι καινούργιο New White. Όχι ρε. Όπα. Τι είναι αυτό. Έχει βγάλει showcase. Τι ήταν αυτό που τίζαρε. Δεν ξέρω, ωραίο. Τι ήταν αυτό που τίζαρε. Biggest games yet και ήταν κάτι σε 3D. Τι ήταν αυτό, φίλε. Κάτι μου θυμίζει. We're stepping into the world of Throne and Liberty, a free-to-play PC and console MMORPG from NCSoft and Amazon Games with an always changing environment, massive scale, PvPvE, and the ability to transform into creatures that battle across the land, sea, and air. Here's a look at Throne and Liberty. Για να δούμε, Throne and Liberty. Κλασικά από στη μέση. Οι παρουσιάσεις αρχίζουν τα online και αυτά. Ναι, μωρέ. Και ξέρεις, το δείχνουν χωρίς UI και μετά να το παίξουμε με UI 5.000 εικονίδια. Βέβαια, εγώ στο Final Fantasy το 14 το είχα κάνει να είναι τίποτα, full minimum. Ναι. Απλά θέλει πολλές ώρες να κάτσεις να το ψάξεις. MMO θα να πω. MMO είναι. Δεν ασχολούμαι καθόλου με αυτά. Είναι επένδυση δεκαετίας, εννοώ ότι
Μέσα σε 10 χρόνια θα παίξεις μία φορά MMO και αυτό αν. Και αν σε τραβήξει είναι πολλά τα. Επίσης αυτό που κάνουν πλέον με τα online, τα παιχνίδια, τα live service είναι πολύ περίεργο γιατί ας πούμε ξεκινάει, ανακοινώνουν σήμερα ένα video game το οποίο είναι και καλά live service, το οποίο βγαίνει μετά από 4 χρόνια, αλλά αλλάζουν τόσο γρήγορα οι τάσεις ας πούμε στο online gaming που σε 4 χρόνια παίζει να είναι της πλάκας αυτό το παιχνίδι. Δηλαδή ακριβώς. Παίζουν όλοι, ξέρω εγώ, σήμερα Battle Royale για παράδειγμα, σε 3 χρόνια μπορεί να παίζουν όλοι κάτι άλλο, ξέρω εγώ. Μετά μπορεί να παίζουν MOBA. Και βγάζεις το παιχνίδι σαν κακομοίρης εσύ μετά από 4 χρόνια. Και λένε παιδιά, sorry, αυτό έχει ξεπεραστεί πλέον. Εντάξει, αυτό δεν ξέρω, δεν θα το αλήθεια. MMO δεν παίζω, οπότε θέλω κάτι. Πιο χειροπιαστό, να παίξεις ξέρω εγώ 10-20 ώρες να τελειώσει. Το Diablo το μεταξύ πόσο διαρκεί λες για να τερματίσεις? Το main story πρέπει να είναι κάτω από 20 ώρες. Όντως. Ναι. Σε όλα μικρό ήταν το main story γενικά. Στο μικρό ήταν, απλώς είχε μετά endgame, τέτοια πράγματα πάρα πολύ. Τώρα αυτό δεν πρέπει να έχει ακόμα πολύ σκηνικό, θα βάλω λογικά μετά στη συνέχεια. Εγώ έχω παίξει 15 ώρες περίπου, αλλά έχω κάνει πάρα πολλά side, έχω κάνει ό,τι dungeon βρίσκω μπροστά μου. Δεν έχω αφήσει ούτε ένα πράγμα, ξέρω εγώ. Και παρόλα αυτά έχω περάσει τη μέση, ας πούμε, στο main. Looks great. I also want to say hello to everybody watching on Steam right now. I'm sorry we don't have any free. Αλλά φίλε θα παίξεις και με τις άλλες κλάσεις, εντάξει. But on June 19th, Steam Next Fest does return, giving fans a chance to try out hundreds of new in-development games. One of them Steam Next Fest είναι πολύ ωραίο. Να ξέρεις, ήταν ένα που είχε γίνει πέρυσι το καλοκαίρι, ήταν από τις καλύτερες εμπειρίες που είχα ποτέ. Πολύ μια εβδομάδα πρέπει να είχα παίξει 50 παιχνίδια. Πάρα πολύ ωραία demo. Ας πούμε είχα παίξει το Gloomwood, που είναι τώρα σε early access. Εγώ θεωρώ ότι αν βγει αυτό και βγει show, θα μιλάμε για μία από τις καλύτερες immersive sim εμπειρίες ίσως και ever. Είχα πάθει σοκ. Βλέπω. Τι είναι αυτό τώρα? Πώς είναι κανένα project awakening αυτό? Τι είναι αυτό φίλε, κάτσε. Δεν είδα καν τι έγραψε στην ώρα και σκεφτόμουν κάτι άλλο. Κάτσε να δει αυτό. Nexon, μόνο εταιρεία έδειξε. Α. Πώς ξέρω. Κάτσε να μας πιάσει τον ύπνο. Μην βάλει κανένα σκηνικό. Multiplayer. Έλα εντάξει, ναι, κλασικά στη μέση ρε. Chivalry αλλά με fantasy στοιχεία. Το Chivalry με το Max ήταν πάρα πολύ ωραίο. Εγώ το είχα παίξει και review το Chivalry και είχα διασκεδάσει απίστευτα. Δεν το περίμενα, έλεγα εντάξει θα μου παίζετε τέτοια πράγματα. Αλλά ήταν ωραίο το Chivalry γιατί δεν ήταν αυτή η επικούρα και καλά, ήταν τσίπικο τελείω, για γέλια. Πιο πολύ Monty Python ήταν να παίζεις παρά τέτοιο. Δεν ξέρω, τώρα αυτά εμένα με έχουν κουράσει στην αλήθεια. Όχι μόνο το ναι μωρέ, τα έχουμε ξαναδεί. Ναι, με κουράζει και το concept, με κουράζουν και οι παρουσιάσεις. Δηλαδή με ένα έτσι τραγούδι, με λίγο τέτοιο από πίσω. Μελαγχολικό που είναι καμιά σχέση με το παιχνίδι. Και απλώς είναι ένα online πράγμα που πέφτει ξύλο, ξέρω εγώ. Warhammer. Και μέχρι και οι τίτλοι είναι τελείως generic, σε φάση Warhammer, Warhammer, War Beast. Τι είναι αυτό? Όχι κάτι για μένα μόνο. Και όχι, δεν ξέρω. Ξέρω, χαζομαρούλα. Ναι. Μ' αρέσουν, όταν είναι με physics τα καραγκιόζηλίκια, αυτά μ' αρέσουν, όπως και το Octodad. Ας πούμε, έχουν πλάκα. Party Animals δεν είχε βγει, ήδη. Δεν ξέρω καν. Δύο. Δεν ξέρω καν αυτό. Δεν είναι αυτά που παίζω, οπότε ξέρεις. Ναι μωρέ. Δεν παρακολουθώ, τι είναι αυτό? Pilgrims, summer is coming, and with it, a lot of cool stuff will make its way to Dying Light Tuesday. Get ready for darker, more dangerous nights and roaming volatiles, complete with improved parkour, rolling out with the next update in June. Then, right after that, we'll kick off an even season like never before. Trust me, for one of them you will want to get your barbed wire. Δεν έχει καν σημασία. Έχει parkour με ζόμπι και ξύλο. Είναι top. Είναι σαν λίγο... Είναι πολύ εντυπωσιακό το Dying Light. Σε φάση μπαίνεις σε όλα τα σπίτια μέσα, σε όλα τα κτίρια. Είναι πάρα πολύ... Όπα. Κολλήσαμε για λίγο. Ναι. Δεν νομίζω ότι κολλήσαμε εμείς. Κόλλησε το... Α, και σε σένα έγινε. Οκ. Ναι, το βλέπω στο ξεχωριστό εδώ. Όχι, εγώ άρχισε η RAM μου να... Όχι, όχι. Μου κόλλησε το ξεχωριστό παράθυρο που έχω και βλέπω το τέτοιο. Δεν ξέρω, εγώ κράτος δεν θέλω αυτό. Όπα, τι είναι αυτό? Α, εντάξει. Έλα, εντάξει, μην ψαρώνεις έτσι, φίλε. Έλα ρε.
Μην μας ψάβανεις έτσι. Μην μας βαγγίζεις έτσι στην καρδιά. Αυτό είναι το σκηνικό που παίζεις, ναι, οκ, εντάξει, κάποια στιγμή θα το κάνουμε κι εμείς. Νομίζω είναι μοντέλα του 22 και πάνω, κάτι τέτοιο. Ναι. Δεν θέλω, εγώ εμπιστεύομαι ακόμα περισσότερο την κονσόλα μου. Δεν είμαι αντίθετος με αυτό το κόνσεπτ, αλλά σε κάποια χρόνια όχι ακόμα. Εγώ είμαι αντίθετος. Δεν είμαι αντίθετος, δηλαδή άμα το κάνεις να λειτουργεί και να παίζει όπως παίζει με την κονσόλα μου στο σπίτι. Ναι. Joining me is a guy who was last on stage at the Game Awards 2021 to announce Alan Wake 2. Ναι. Πάμε. He's come all the way from Finland. Please welcome from Remedy, Sam Lake. Αυτό θα είναι φωτιά. Δώσε και ένα demo. Καλά, δεν νομίζω. Βέβαια, βγαίνει τώρα όμως αρχίζει. Looking dapper as always. Thank you. Καλά, αυτός και είναι θεός. We are so excited because when you announced Alan Wake at the Game, or Alan Wake 2 at the Game Awards, you said 2023. We are in 2023. It's coming this October, and we are so excited about this. I know it's been a long time coming for fans and for you. 13 years since the first Alan Wake. So tell us a bit about what can we expect in the sequel. Φίλε, ακόμα και αυτό ήταν ενδιαφέρον. Κοίτα, είχε άποψη, ναι. Δεν του βγήκανε όλα. Remedy's first survival horror game. We have two Μόνο που ακούσε Remedy survival horror. It's a 50-50 split between them. They are on their own separate terrifying journeys through two different worlds, and yet it's all connected. And the player gets to switch between them at given points in the story as they choose. Yeah, we saw obviously at the PlayStation event you revealed Saga. Εννοείται θα έχει χαρακτήρα δεύτερο. Ταιριάζει full She's in Brightfall. Ναι, ταιριάζει full στο σκηνικό όπως είχε μείνει. Στο σενάριο. Όλος είχε απογευθεί εκεί μέσα. That's a good question to ask going into this. So yes, we have Alan Wake, our title character, of course, trying to escape from the nightmare dimension of the dark place. And then we have Saga, our new hero, FBI agent, coming to the Pacific Northwest small town of Bright Falls, together with her και πανέξυπνο πως ο νέος παίκτης που δεν έχει παίξει τα Alan Wake μπορεί να μπει κατευθείαν στο ρόλο της Saga, έτσι. And they're somehow linked in some way, right? They are coming to investigate a series of ritualistic murders. And very quickly the investigation turns into a nightmare when they discover pages of a horror story. Maybe written by a certain missing writer. By the initials AW. And this horror story starts to come Το control και εγώ μ' άρεσε πάρα πολύ. Αλλά η Remedy ακόμα και στη χειρότερά της, δηλαδή ακόμα και το Quantum Break που είναι το χειρότερά της, ας πούμε, ήταν και αυτό πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είχε πράγματα δηλαδή που έλεγες ότι separate missions, because I think you can play them in different sequences or orders if you want. Κλασικό. Yeah, we had the experience playing as Saga. Και τώρα τρώω μου παιχνίδια από Remedy, εντάξει, μόνο το σκέφτομαι. But it's also a standalone experience. We are not expecting. Εννοείται πως είναι sequel και standalone, τόσα χρόνια μετά δεν θα μπορούσε να περιμένει να παίξει στο Alan Wake 1. This can be enjoyed as is. Saga doesn't know anything about the lore, about the supernatural. Τέλειο. Είναι πολύ καλή ιδέα. Είναι πάρα πολύ καλή ιδέα αυτό που έχουν κάνει. Very quickly, she has to learn to survive. Πολύ καλή ιδέα γιατί αλλιώς εγώ το έχω παίξει 50 φορές το Alan Wake, αλλά πλέον είναι... Then we open up the experience. Εντάξει, είναι πολύ ευχάριστο στο παικτικό κομμάτι. Είχε προβλήματα, εντάξει. Αλλά σε όλα τα άλλα, εντάξει. And playing as Saga in the Pacific Northwest as the investigation goes on. Το gameplay που είχε προβλήματα ήταν πολύ ωραίο το concept με το φως. Και πάλι. Εγώ χαίρομαι που το αλλάζουν. Το πάνε παραδοσιακό. There is no right way to play through this. You can choose. You can go on as Alan all the way close to the end, or as Saga, or you can keep hopping
between these two. You're always so good at telling challenging, interesting narratives. And αλλά αυτό πρέπει να δούμε στην πράξη. He's always been known for that, and you especially. So we can't wait to see how these stories intertwine, I'm sure, throughout the experience. Today, though, I know you brought with you some gameplay of Saga's adventure. We're just going to see a of the game, right? Ναι, ισχύει. Gameplay. Αχιλλέα, ναι, ήρθε η ώρα να το παίξεις. Εντάξει, τώρα πλέον είναι παλιό. Δηλαδή, όχι τα γραφικά μόνο, θα το δεις. Έλα, δώστε να δούμε. So tell us, what are we going to see? Supernatural forces of darkness have brought the murder victim, in this case, back to life as a monster. And Saga is outside Bright Falls at Cauldron Lake, trying to find him and stop him. Okay, with that, let's take a look at raw, unedited gameplay from Alan Wake 2. Thanks, Sam. Έτσι πρέπει. Έτσι πρέπει. Εν τω μεταξύ 4 χρονάκια πέρασαν μόλις. Ναι. Αυτό τσακμπάμ, σχετικά πάντα. Ανεβαίνει επίπεδο τώρα στην παρουσίαση, πάμε. Εντάξει, τώρα ατμόσφαιρα ξέρουμε ότι θα έχει, δεν το περιμένω να δω κάτι. Ήδη μόνο από αυτό άκου ήχη τα πάντα. Γιατί αυτό τώρα με βγάζει full Silent Hill vibes. Δεν ξέρω γιατί. Η αρχή του Silent Hill 2. Sounds like somebody's home. Και HUD κανονικά. Λίγο πιο μικρό θα μπορούσε να είναι. Ναι. Κοίτα physics. Τι είναι αυτό? Εντάξει, πανέμορφο είναι. Θέλω να δω μάχη με φως όμως εγώ. Δεν νομίζω να παίζει το φως τόσο μεγάλο ρόλο πλέον. Έως καθόλου. Ελπίζω να έχει κάτι. Όχι σαν το ένα. Όχι σαν το ένα. Στο control είχε. Όπα. Στο control στο DLC με τον Alan Wake είχε φως. Ναι, οκ. Αλλά θα το κρατήσω πιστεύω. Όπα. Ναι. Έλα ρε φίλε, ναι. Ναι, τίμιο. Έτσι. Εγώ. Έτσι, μαλάκα, δεν είναι τέλειο. Εδώ στο Sport 2. Έτσι. Ναι. Γάμισε. Και dodge κανονικά, ναι ρε φίλε, επιτέλους. Πήγαμε το καινούργιο παιχνίδι κανονικά. Καλά, ο ήχος απίστευτος. Πάρα πολύ τέλειο, πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίος ο ήχος. Πήγε μέσα, άλλαξαν όλα, τέλειο. Να το φως ρε φίλε, αυτό έκανε και πριν, το έκανε και στον εχθρό το φως, το είδες. Ήταν φως αυτό όμως. Ναι, ο φακός ήταν, το φακός, το έκανε το φακό στο πλάι. Αυτό έκανε και πριν και έλεγα τι ήταν αυτό, δεν κατάλαβα τι έκανε, αλλά το φακό έκανε και τώρα τον έκανε. Το έκανε γρήγορα γι' αυτό. Αχ, φακός. Ο φακός είναι, φίλε, τέλειο. Τώρα ξαναβλέπουμε το τρέιλερ. Φοβερό τρέιλερ επίσης. Πολύ ωραίο το τρέιλερ, το gameplay όμως ακόμα καλύτερο. Να. The horror story wanted us dead. There's something I'm forgetting. Something important. Καλά, αυτό έχει φως. Το σκηνικό με τον Άλαν στην πόλη, άσε. Ναι, εντάξει, δεν υπάρχει αυτό. Έχει φόντα να βγει καταπληκτικό. Και είναι πολύ κοντά η κυκλοφορία. A long time coming, but Alan Wake 2 looks incredible. Thank you to Sam and Remedy for that first look at gameplay. Now let's get a first look at the co-op campaign of Warhammer Space Marine 2 from Saber and Focus. Space Marine 2. We're facing a Tyranid splinter fleet. They engaged us on 2 planets. Και αυτό φαίνεται απίστευτο. Avarax οπτικά. and Kodaku. Ναι. I'll be straight with you, Titus. I have my reservations about your reinstatement. There could be questions. Will that be a problem? Είναι η ώρα για μένα να πάω να τουαλέτα. Σε αυτό το
Εντάξει, τίμιο. Παιδιά, τίμιο. Εγώ το πιστεύω. Το Space Marine 2. Και μη έχοντας παίξει το ένα, έχω ακούσει ότι το πήγε αρκετά καλά. Καλά και fidelity τρομερό. Και έχει τα φώτα όντως να γίνει πολύ δυνατοκό παιχνίδι. Φέτος και αυτό. Τι βλέπουμε? Τίποτα Yes Your Grace, κάτι τέτοιο θυμίζει. Τι είναι, νέο IP μας. Ένα πανέμορφο. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω, φαίνεται πανέμορφο. Αυτό είναι το Kingdom... Αυτό πρέπει να είναι, όχι. Όχι, δεν είναι αυτό. Με θύμισε κάτι Yes Your Grace στα γραφικά, κάτι... Δεν ξέρω. Μάλλον νέο IP. Να, Yes Your Grace. Αυτό που είπες είναι, ναι. Yes Your Grace. Ωραίο, πολύ ωραίο. Sequel. Πολύ καλό. Beautiful indie game, yes, Your Grace, Snowfall. Now it is time for another global game announcement, and this one comes from the minds of Saber Interactive, Focus Entertainment, and yes, horror master John Carpenter. It's a brand new world, a brand new story. It looks like a heck of a lot of fun. Check this out. Ο Carpenter είχε κάνει η ταινία Dead Space, Ναι, κάτι έχει πει. Επιτέλους, ο Carpenter σε gaming, ρε φίλε, μην είναι multiplayer. Το κόπο από τώρα να είναι, να ξέρεις. Από στυλ φαίνεται όντως. Φαίνεται για multiplayer. Ας είναι τουλάχιστον multiplayer με φάση co-op και τέτοια, όχι... Δεν θέλω να είναι π.χ. Evil Dead, κατάλαβες. Αυτό λέω, ας είναι με story και αυτά απλά co-op. Έστω. Έκανα Left 4 Dead still. Δυστυχώς, ναι. Τι φαίνεται να Bon Jovi. Οκ. Έπαιζα, να ξέρεις, έπαιζα. Εννοείται, και εγώ παίζω, εννοείται. Ορδές Zombie και Bon Jovi. Τι καλύτερο. Κι ας είναι και κόπο, δεν πειράζει. Έχει ενδιαφέρον που βασίζεται στο όχημα. Ναι. Δηλαδή είναι απλό και πας από μία περιοχή στην άλλη. Όντως. Ωραία φάση. Όταν βλέπω ορδές εγώ... Το Days Gone μετά. Ναι. Όντως ωραίο το όχημα. Και εμένα μ' αρέσει. Εντάξει, κρίμα βέβαια να είναι ο Carpenter και να... Μη δώσει κάτι single player, ατμοσφαιρικό. Ναι. More unexpected collaboration, John Carpenter and Toxic Commando. That looks. Χαλάλι, ο τύπος είναι... You guys think any of those zombies made Βίλος. it? All right. Well, this August brings the long-awaited full 1.0 release of Baldur's Gate 3. And today, a new member is joining the cast. We're about to see the reveal of Lord Enver Gortash, the commander of a mechanical army of Steel Watchers. He's a second antagonist and is voiced. Όχι μόνο φέτος, σε λίγο. Αύγουστο. Αυτό πάει για δεκάρι αυτό, εγώ το βλέπω, πάει για δεκάρι. Ναι, το πιστεύω.
Μαϊλάριαν, τελευταίο παιχνίδι ποιο ήταν, το Divinity το 2 ήταν αριστούργημα. Swearest thou by Balduran's blade to defend the citizens of Baldur's Gate from enemies within and without. Και αυτό φαίνεται και λίγο πιο high budget, ας πούμε. Ναι ρε φίλε, cutscenes κανονικά, όχι τώρα. Με zoom στα πρόσωπα από κοντά. Ακόμα και τα μοντέλα που δεν είναι, ξέρεις, νόντιτο, ας πούμε. Βγάζουν κάτι πολύ ωραίο και πιστό στο art style. Πολύ καλή δουλειά. But it cannot be an equal. You can be my equal. There's an old wisdom. A brittle alliance can never be mended. It can only break. I want to lead this city to glory on scorched earth. Αν μια εταιρεία ήταν να κάνει sequel του Baldur's Gate, αυτή ήταν. Τα γραφικά είναι πολύ καλύτερα από το Divinity. Πολύ καλύτερα. Το Divinity ήταν εντάξει, παιδί μου, οκ. Ωραία για αυτό που ήταν, αλλά ναι, οκ, μέχρι εκεί. Εδώ πέρα έχει κάποια animation, ας πούμε, εντάξει. Εντάξει, κοίτα. Το πόσο περιεχόμενο θα έχει αυτό το παιχνίδι, νομίζω θα συγχωρήσει αυτά εύκολα. Εννοείται, ναι. Δεν έχω παίξει κανένα, ελπίζω να μην χρειάζεται κιόλας. Δεν νομίζω να χρειάζεται. Το 2 ήταν πριν από 47 χρόνια, ξέρω εγώ. Δηλαδή, και τελείως άλλο στυλ. Άμα το παίξεις σήμερα το 2, θα σου βγάλει την πίστη. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, πάρα πολύ περίεργο. Όπα, Spider-Man! Ναι! Ναι! Sounds like you guys are a little hyped, so to tell us more is Brian Intihar, game director at Insomniac. Brian, thanks for coming by. I know you guys are deep in development. First of all, it looks like we have some fancy art behind us. Is this the box? This is the box art. Box art. Okay. You know, here it is. I mean, it has 2 on the box for a reason, because this game features 2 Spider-Men, so we're really excited about it. Absolutely. Peter and Miles, we're so excited about this experience that you guys are doing with these sort of 2 characters. We saw some great gameplay at the PlayStation Showcase, but I want to talk about the 2 villains, I think, in the game. There may be more. There are more. There are more out there, I 2 main ones, but we have some new art to show of, we obviously, Kraven, we got the reveal at the PlayStation event. So tell us a bit about him and how he factors in. So Kraven's very different from any character we've done. He's not, he's not powered by magic or, tech. He's just the best hunter in the world, and he's coming to New York for his greatest hunt. And what's better than all of the Marvel characters that live in New York City? So Peter, Miles, and others, he's on the hunt. And others, ... Yes. Θα προτιμούσα να πήγαιναν αυτοί στη ζούγκλα, παρά να έρθουν αυτοί στην πόλη. Θα ήταν ωραίο αυτό, είναι αλήθεια, για αλλαγή σκηνικού, αλλά και πάλι, ο Kraven μου αρέσει πολύ. Oh, there you go. Όπα. Reaction to the art. I'm glad you're happy. I don't know how much you're going to tell us about Venom. Is this, can you tell, is this an Osborn Venom? Can you tell us, what's the origin of Eddie Brock Venom? It is not Eddie Brock. Okay. It is not Eddie Brock. Okay. Our goal was to tell an original story, something you haven't Οπότε τα spoilers πάνε, έφυγαν ό,τι λέγανε και καλά τα leaks και αυτά. Γιατί λέγανε ότι την Brock θα ήταν. The character going to be there, but how the story plays out, who is Venom, you have to play the game to see how it. Ούτε ο Χάρη θα είναι, εγώ πιστεύω ότι δεν θα είναι ο Χάρη. Okay. Obviously, the symbiote is a big part of the gameplay, and one of the things I think we were all struck with the footage. Μ' αρέσει να κάνουν καινούργιες ιστορίες διαφορετικές και όχι τα. Έτσι, ναι. Τα έχουμε δει 50 φορές, ας πούμε. Τα έχουμε διαβάσει, τα έχουμε δει. So tell us a bit about that and how, Εγώ διάβαζα, φίλε, για το Venom τον ίδιο από τότε που πήγαινα δημοτικό, ξέρω εγώ. Στα κόμιξ. Δηλαδή, έχουμε δει την ίδια ιστορία σε 45.000 εκδοχές. Είναι ωραία να δούμε μια καινούργια. We call him the acrobatic improviser, him and Miles, but you can tell there's a lot more strength, a lot more raw power, aggression, which you saw both in the moves and how Peter talks. So it's not just what happens in gameplay. Καλά αυτό το βάλεις να το παίξεις στο Spider-Man 2 και θα έχεις παίξει 10 ώρες, δεν το έχεις καταλάβει. Τέτοια περίπτωση. There's much more of that journey when you play the game. And I know the journey is also more expansive. You've got Queens, Brooklyn, so even more of sort of the city is pretty much doubled in size. So it's Manhattan, Queens, Brooklyn, and then being able to use the web wings to traverse at speeds way faster than they were before is really awesome. Hugely ambitious game you guys have been building over the past few years. We saw at the PlayStation event, it said at the end, fall 2023. Έλα, ναι. We're like getting close to that. Are you guys feeling confident that you're going to make it this fall? You know, Geoff, I know you like exclusives. Yes. And I can promise you we're very confident what we're going to tell you right now.
Oh, yes. September. Yeah, okay. Yeah. Let's take a look. Θα δώσει και τρέιλερ. Θα μείνει και αυτό Σεπτέμβριο, εντάξει, κάμισε. Πότε? Οκτώβριο. Οκ, μια χαρά. Όλο Οκτώβριο. Nailing it. October 20th. Spider-Man 2, exclusively for PlayStation 5. Got it. Awesome. Well, Brian, thanks so much for stopping by. I know you got a lot of work to do. Wrapping up the game, but we'll check it out. Μια χαρά, είναι καλό. We got our game. Now let's take a look at Pal World, a multiplayer open world survival crafting game where you can befriend and collect mysterious creatures called Pal, who can also fight. In other words, it's kind of like Pokemon with guns. And then we're going to look at the Land of the Morning Light, a new expansion to Black Desert Online, which recreates the mythical folktales from Korea's Joseon Dynasty, and some huge bosses too. Όσο καλό και να είναι, δεν είναι για μένα. Το Palworld είναι αυτό. Να το. Καλά, αυτό έχει Pokemon, αλλά δεν έχει Pokemon. Πώς δεν τους έχει κάνει Strike και Game Freak, δεν ξέρω. Αλλά είναι ολόιδια το μαζί. Με όπλα είναι. Δηλαδή και άλλα παιχνίδια υπάρχουν που είναι ίδια με το Pokemon, ας πούμε. Ναι, αυτό θα πάει Giga Viral. Μαλάκα τα τέβεται είναι ολόιδια. Τι φάση, πώς τους αφήσανε να το κάνουν αυτό. Είναι ολόιδια. Να το μέσπρι. Αλλά είναι ολόιδια όλα. Ό,τι να είναι. Οκ. Δεν φαίνεται κακό. Μα Galate. Το Galate. Σίγουρα θα έχει πλάκα, εντάξει. Και εντυπωσιακό φαίνεται. Τα γραφικά του είναι καλά, είναι αλήθεια. Αλλά... Πάλι εδώ. Ξέρω, εντάξει. Εγώ προσωπικά δεν θα έπαιζα, θα σου πω την αλήθεια. Δεν θα έπαιζα. Μωρέ, και εγώ μπορεί να το δοκίμαζα λίγο, δεν νομίζω να. Άμα ήταν, ας πούμε, δωρεάν αυτό το παιχνίδι, θα το έπαιζα εκεί μια ωρίτσα μέχρι εκεί. Τι είναι αυτό, τι pop είναι αυτό, πλάκα μας κάνουν. Τι είναι αυτό. Το τρέιλερ, οι μισές πληροφορίες που ταυτήκαν έτσι, πομ. Πώς είναι το Black Desert, αυτό είναι περίπτωση που έχει 5.000 εικονίδια στην οθόνη. Γιατί έχω δει gameplay. Ναι. Και παίζει να έχει, από ό,τι έχω ακούσει, πάρα πολύ grind. Πάρα πολύ. Ό,τι και να είναι, δεν θα το άγγιζα. Το main quest. Δεν θα το άγγιζα ούτε για αστείο. Ό,τι και να είναι. Κοίτα, πόσο ωραίο θα ήταν αυτό να ήταν ένα action RPG, ξέρω. Αφού τα έχετε όλα εκεί. Άλλο είναι αυτό. Όχι, εντάξει. Αυτό που είπε πριν. Black Desert. Μισό δεν έχει κυκλοφορήσει ακόμα το Black Desert. Δεν έχω ιδέα, δεν το έχω ακολουθήσει καθόλου. Το ξέρω μόνο σαν τίτλο. It is time we told it ourselves. With hammer and axe we mine and sculpt. Δεν μ' αρέσουν καθόλου τα management. Middle Earth, delving for riches. Εμένα Lord of the Rings. Yet the greatest treasure remains μετά τον out of Golem our θυμήθηκα να κάνουμε κι άλλο Lord of the Rings, αλλά όχι αυτό που περιμένει όλος ο κόσμος. Δεν ξέρω γιατί το κάνουν αυτό. Δεν ξέρω. Δηλαδή, ακόμα και καλό να είναι, και τώρα τα υπόγεια των νάνων είναι όντως εντυπωσιακά, αλλά με φίλε, νομίζω ότι κάτι άλλο περιμένουμε όταν σκεφτόμαστε Lord of the Rings. Λοιπόν, έχουμε ακόμα να δούμε Kojima. Μάλλον, Final Fantasy, μάλλον, και κανένα Death Stranding. Το είπαμε, sorry. Και ίσως From Software. Lord of the Rings Return to... Εντάξει, προφανώς θα το παίξω γιατί είναι Lord of the Rings, αλλά δεν θέλω αυτό. Η Μόρια, γουστάρω φουλ να παίξω Μόρια, αλλά... Καλά, σίγουρα, ναι. Το τρέιλερ είναι τώρα... Πρέπει να βγάλουν ένα σαν το Hogwarts Legacy, αλλά στο Middle Earth. Άντε πάλι το Psychonauts, δεν ξαναπατάω. Ναι, θα το ίδιο. Την Κυριακή, περίμενε. Έχουμε και λίγο chat. Α, ναι, και Cyberpunk περιμένουμε, πόση ώρα. Και Cyberpunk, ναι. Ναι, βασικά αυτό που λέει ο Χιλέας τώρα ότι έδειξε Οκτώβριο ο Spider-Man, σίγουρα θα μας ξαναδείξουν Spider-Man μέχρι τον Οκτώβριο. Σίγουρα, ναι. Όχι απαραίτητα σε showcase, μπορεί state of play. Όπα, τι έχει. Όπα.
Α, το Ever Crisis. Α, το mobile, ναι, ψήνομαι εδώ, φίλε. Ψήνομαι και αυτό. Και λογικά μετά θα κουμπώσει και ένα rebirth. Πάμε λίγο. Μ' αρέσει, εγώ θέλω να το παίξω αυτό. Μ' αρέσει. Genesis Rhapsody. Μ' αρέσει αυτό, εγώ το ψήνω full. Ναι, το Ever Crisis. Θα το παίξω. Καλά, έχει τα πιο παράξενα γραφικά ever. Τα βλέπεις έτσι και μέσα στη μάχη. Είναι γραφικά Final Fantasy 7 Remake. Να τα. Και επίσης είναι όλο το Final Fantasy 7 λέει μέσα. Όλο, ναι. Compilation και θα βγαίνει σε chapters καλά. Κοίτα, εγώ αυτό θα το παίξω σίγουρα. Δεν ξέρω πώς θα είναι. Final Fantasy 7 παίζω τα πάντα. Και εγώ το ίδιο. Δώστε μου rhythm game, θα το παίξω. Έπαιξα ακόμα και το Battle Royale που είχε βγει. Ναι, το First Soldier. Αυτό, ναι, έπαιξα ακόμα και αυτό. Έκλεισε κιόλας, άρα. Δεν αγγίζω Battle Royale ούτε για αστείο, ας πούμε, πλέον. Αυτό όμως το είχα παίξει όντως, γιατί είναι Final Fantasy 7. Και ήταν κακό, αλλά όχι τόσο κακό. Δεν ήταν τόσο κακό, είναι αλήθεια, όχι, δεν ήταν τόσο κακό. Μάλιστα είχε και καλά στοιχεία. Να. Τι είναι αυτό? Αυτό, φίλε, δεν ξέρω. Κάτι ωραίο φαίνεται. Λυπάμαι που το λέω, αλλά ωραίο φαίνεται. Και αυτό είναι για κινητά, έτσι. Ναι. Λυπάμαι που το λέω δηλαδή, αλλά μ' αρέσει. Πότε βγαίνει όμως, έλα. Καλά, εντάξει. Pre-registration. Άσε με. Closed beta 8 Ιουνίου. Pre-registration for Final Fantasy. Δεν θέλω closed beta. Κάνουμε τα κινητά pre-registration και closed beta. Βγάλω το να τελειώνουμε εδώ, έλα. Now speaking of Final Fantasy. Έλα. Ναι. Ναι. No. Today during Summer Game Fest, DoorDash has your back. Get a free burrito when you order from Taco Bell using the code GameFest. Plus, get the chance to win a Final Fantasy 16 prize pack. DoorDash, stay in your game. Yep, we got you. All right. Now here's a look at a game we debuted last year at TGA. Banishers Ghosts of New Eden, the story of two ghost hunters in the haunted wilds of North America. Της Donut είναι αυτό. Α, ναι. Το action RPG νομίζω. Ποιο να δούμε. Life to the living. Αυτή η εταιρεία, εντάξει, έχει δοκιμάσει διάφορα πράγματα. Respect, εντάξει, δεν είναι καμιά τρομερή εταιρεία. We are banishers. Έχει κάνει ωραίες δοκιμές. We end suffering for those who live. Θα ήθελα να ξαναδώ Life is Strange από αυτούς. Κι εγώ. Πάντως ότι έκανε Life is Strange και έγινε γνωστή από το Life is Strange και μετά πέταξε το Vampire, ας πούμε, ήτανε... Όπα. Το οποίο Vampire μάλιστα είχε πολύ ωραία στοιχεία μέσα. Είναι γραφικά, ρε. Για τον Νότ. Ναι, δεν είναι αυτό, δεν παίζει να είναι αυτό. Αυτό είναι της Donut. Αυτό το είπε και πριν. Μεγάλο άτομα από τα προηγούμενα παιχνίδια. Από το Vampire, ας πούμε. Που το Vampire ήταν ωραίο παιχνιδάκι, είχε ενδιαφέρον, είχε πολύ ωραίες ιδέες. Α, και επιλογές. Αλλά εντάξει, το Vampire. Ναι, όντως, αυτό φαίνεται ωραίο. Βασικά φαίνεται σύγχρονο. Αυτή είναι και καλά δύο χαρακτήρες σε έναν και κάνει switch. Ναι. Ενδιαφέρον κόνσεπτ. Τέλος πάντων, δεν ξέρω πώς θα πάει και το Vampire, ας πούμε. Είχε πολλά ενδιαφέροντα πράγματα μέσα. Και αυτό φαίνεται χρόνια μπροστά, έτσι. Σε γραφικά και τέτοια, ναι, αλλά και πάλι και το Vampire που είχε τόσες ωραίες ιδέες, η μάχη για παράδειγμα ήταν χάλια. Ναι. Δηλαδή στα πρακτικά κομμάτια το έλειψε. Όπ, και άκουσα. The man who erased his name. Περιμένω εδώ και πόσο καιρό να παίξω το τελευταίο του Yakuza και δεν προλαβαίνω ποτέ γιατί όλο βγαίνει κάτι. Καινούργιο ονομασία. Εντάξει, είναι Yakuza. Ρε Gaga Toku Studio, δεν το έχουμε πει, ίσως από το πιο φορμαρισμένο στούντιο του πλανήτη. Πάρα πολύ καλή. Σε πετάνε τίτλους έτσι ρε, έτσι. Ναι. Ξέρουν ακριβώς που πρέπει να τοποθετήσουν τους πόρους τους. Δεν χρειάζεται κάθε φορά PS6 γραφικά και τέτοια. Είναι ήδη εντυπωσιακό. Δεν έχω παίξει ακόμα άλλο με Yakuza, θέλω κάποια στιγμή, αλλά δεν προλαβαίνω. Δεν θα ξεκινήσει το Zero πριν πω στρατό και το παράτησε. Το παράτησε για να πω στρατό ένα. Πολύ ωραία επιστρέφει το κλασικό εδώ, όχι turn-based όπως είναι το άλλο. Πλέον τα spin-offs θα είναι τα action. Ναι, εντάξει. Και το mainline θα είναι turn-based. Με αυτό το χαρακτήρα το turn-based ήταν χαζό. Με τον άλλο που ήταν λίγο πιο goofy, ας πούμε, ο άλλος χαρακτήρας ήταν λίγο πιο ταιριαστό. Τώρα με αυτόν δεν θα ταιριάζει. Τζόριο.
Εντάξει, αυτό φίλε είναι εγγυημένα καλό, ας πούμε, δηλαδή ξέρω εγώ. Ναι, μωρέ. Ναι, εγγυημένα πάνω από 8. Υπάρχει Γιάκουζα και κακό, ας πούμε, δεν νομίζω. Όχι, δεν γίνεται. Εγγυημένα πάνω από 8. Και αυτό φέτος. Αυτό είναι της... πώς λέγεται. Το κάνει publish που έκανε το Detroit. Adjusting morning wake up. Good morning. Just stand. Quantic Dream, ναι. Beyond κάτι πρέπει να λέγεται. Beyond the Sea. Αυτό είναι Quantic Dream. Δεν είναι της Quantic Dream, το κάνει publish Quantic Dream. Α, publisher, λέω και εγώ, μου έκαψε το κεφάλι. Ένα Star Wars υποτίθεται ότι κάνει Quantic Dream, εδώ και 47 χρόνια. Το Eclipse που λέγεται, ακούγεται ότι είναι σε development hell. Ναι. Αυτό που βλέπω πάντως μου αρέσει πολύ. 2 months and 17 days. Ναι, ωραία, και εμένα μου αρέσει. Παίζω. What sort of operation are they running down here? He shouldn't be here. Someone there? This doesn't make sense. Σβεύουμε σιγά σιγά και προς το τέλος. Δεν ξέρω, είπε μισή ώρες. 2 ώρες, δεν ξέρω. Θέλω μισή ωρίτσα την επόμενη. Are you there? Under the waves, ναι. Ναι ρε φίλε, γι' αυτό φέτος. Σε λίγο κιόλας. Ωραία, εγώ πιστεύω αυτό θα βγει πολύ καλό. Μακάρι, ωραίο φαίνεται πάντως, και εμένα μου ψήνει. It's a beautiful new game, Under the Waves, and today, incidentally, is World Ocean Day. Fun fact. All right, next, Call of Duty. Well, there's a new Call of Duty coming this fall, along with Warzone Mobile. Today, we're going to give you the first ever look at Season 4 of Modern Warfare 2 Warzone, launching next week. Here's your first look at Gondel, a new Warzone location with points of interest, including a medieval castle, a soccer stadium, and an abandoned city. It's all happening. Check it out. There you go. Δηλαδή, πολλοί λένε πάλι remake, αλλά άμα σκεφτείς τι κάνει Capcom, βγάζει καινούργια παιχνίδια. Και το showcase τώρα που θα δείξει και Dragon's Dogma περισσότερο. Μας κάνει να δείξει Resident Evil, καινούργιο, εγώ αυτό θέλω. Δεν νομίζω, νωρίς είναι ακόμα, ρε. Εγώ πιστεύω κανένα Monster Hunter ίσως. Δεν είναι και εγώ στο καινούργιο Resident Evil. Όχι για gameplay και τέτοια. Να μας δείξει το όνομα και το γενικότερο τόνο. Το 9 ας πούμε. Ναι. Αυτό, εγώ νομίζω είναι καιρός. Έχουν βγει όλα remake. Τόσο καιρό δηλαδή και το 4. Το Village πότε βγήκε το 21? Το 21 πρέπει να βγει και Μάιο. Αν θυμάμαι καλά. Αρχές Μαΐου. Δηλαδή οι τύποι βγάζουν κάθε χρόνο ένα παιχνίδι του. Ναι, το 21 βγήκε. Νομίζω είναι καιρός να μας, όχι να μας δείξει και πιαστά πράγματα από το επόμενο. Να μας πει ας πούμε ότι το καινούργιο Resident Evil λέγεται έτσι και είναι ξέρω εγώ σε αυτή τη χώρα. Μέχρι εκεί, εγώ αυτό κάτι τέτοιο. Θα έχει ενδιαφέρον γιατί τελείωσε το Saga του Ethan. Αυτό. Έκλεισε για τα καλά και με το Shadows of Rose. Δεν νομίζω να ασχοληθούμε πάλι ούτε με την κόρη του. Season 4 next week. Today is a big day for video games, but also a huge day for Porsche. The iconic German automaker turns 75 years old today. To celebrate their contributions in the automotive and gaming space, and we've all raced a 911 in some point in a game. Xbox has teamed up with Porsche for a limited edition run of 75 consoles inspired by 6 famous Porsche race cars. And I'm thrilled to debut the first design here today inspired by the Porsche 963 that's racing this weekend at the 100th running of the 24 Hours of Le Mans. Let's take a look. Κάτι τέτοια καλό είναι να λείπουν, δεν ξέρω. Εγώ δεν έχω καμία επαφή με αυτά τα πράγματα, καταρχάς. Μέσα στο κίνητα και τέτοια. Οκ, παίζω χώρο στο Horizon. Άσχημη κονσόλα. Ναι, μέχρι εκεί εγώ. Ναι, μαλάκα τι είναι αυτό, δεν με όντως. Σαν πατάτες από McDonald's. Ισχύει. Here it is.
Δηλαδή, δεν ξέρω ακόμα και να ήμουν φαν. These custom consoles are not for sale, but you can enter for a chance to win one right now at PorscheXboxSweepstakes.com. Make sure to stay tuned for the Porsche and Xbox social channels for additional opportunities to get your hands on these. All right. Phoenix Labs are building the next great entry into the cozy farm sim genre. We all like a cozy game inspired by classics like Animal Crossing and Stardew Valley. Previously announced for Nintendo Switch, there's now some exciting news for PC players too. Let's take a look at Fate Farm. Dear friend, life in Azoria's been treating me well. Days pass so quickly. Farming sims και τέτοια. Before I know it, they turn into seasons. Δεν ξέρω, τώρα αυτό δεν... It's been a breath of fresh air. Γενέβηκα, ας πούμε. I think we found a way to get cozy and settle in. But there's something more I've been itching to explore. Λίγο animal και δώσει λίγο... Δεν ξέρω, δεν μ' αρέσει. Οκ, μπορεί να βγει και καλό, αλλά δεν ξέρω. Δεν μου κάνει κλικ εμένα καθόλου. Το Art-Style δεν ξέρω. Βγάζει κάτι Disney Dreamlight Valley που δεν θα παίξω ποτέ π.χ. Μακάρι να βγει καλό, αλλά... Πάμε next, πάμε next. Πάμε Final Fantasy Rebirth. Πάμε. Έλα, τελειώνουν τα περιθώρια. Σεπτέμβριο και αυτό, οκ. We promise variety. There it is. Fate Farm and Mortal Kombat in the same show. Only at Fest. Now, please welcome Ben Brode, Chief Development Officer and flannel enthusiast at Second Dinner, the developers behind the popular collectible card game Marvel Snap. What's up, Ben? Man, you guys are on fire. Last time I saw you was at the Game Awards when you won αλλά ήταν καλό, είναι η αλήθεια. Very busy. We're excited about the Spider-Verse content you've been doing. Lots going on. Όχι τόσο It's been exciting. We've been doing a bunch of new features, some of the wildest cards we've ever made. Δηλαδή το πετύχανε όντως. Some new game modes. Δεν το περίμενα. Έχω δοκιμάσει και διάφορα άλλα card games και τέτοια. Αυτό με κράτησε περισσότερο. Κανένα δεν με κρατάει, ούτε αυτό με κράτησε. Αλλά με κράτησε περισσότερο. Δηλαδή έπαιζα κανένα φορά στο λεωφορείο, ξέρεις τι διαφάζει. Ενώ κάτι άλλο δεν. It's conquest mode. It's a great way to get a super competitive experience and some exciting new rewards. But you don't have to wait till next week. If you haven't tried Marvel Snap, go download it right now on your mobile device or early access on Steam. Όχι φίλε, το έχω διαγράψει. Δεν μπορώ να κατεβάσω το early access made for YouTube. All right. Well, we heard you had something fun with you for us to watch, right? Oh, yeah. So listen, I am incredible at card games, so I often win. And maybe you've had this experience, Geoff. Some people lose. Fair. And I like to think it's because they suck. No offense, Geoff. Sometimes it's because they might just be a little bit unlucky. Cue the tape. Oh, snap. Okay, I don't have an ideal hand of cards here, but that's fine. I'll see what I draw in future turns. Anyway, let's reveal the first location. The Moontis One. Each player destroys the deck. Okay, I guess I will work with what I have. I'll play Medusa on location number 2. She gets +2 power. And let's see the next location. Clover Danger has a 25% chance of destroying your cow. Okay, well, I mean, 25% isn't that bad. And it's gone. Okay, well, I have some powerful cards in my hand, so I can just wait. Let's see the next location. The Big Boss. Players cannot play 4, 5, or 6 cost cows. Μου σβήνει το μυαλό, δεν μπορώ να το δω. Σβήνει το μυαλό μου, απλώς το κοιτάω, προσπαθώ να το δω. Βλέπω ότι δείχνει η εικόνα και σβήνει το κεφάλι μου, απλώς. Δεν καταλαβαίνω τι βλέπω μετά. Μάλλον πέρασε η εποχή μου για αυτά τα πράγματα. Still to come, we're going to look at Immortals of Avium from EA Originals and Ascendant and the world premiere first look at Chapter 4, Season 3 of Fortnite Wild. Now, if you're looking for the smartest way to level up your gaming this summer, compare top credit cards side by side with the start maximizing your cashback rewards on everything from Wi-Fi to headsets. Now, here's a look at King Arthur Legends Rise, a new cross-platform UE5 game for mobile and PC, a Fantasy Squad RPG adventure that is available to pre-register today. Pre-register, μόλις ακούω pre-register δεν είμαι καλά. Πάω και πιστεύω. Προλαβαίνω να δω το δεύτερο μετά.
Οκ. Οκ, αυτό. Ω, Αχιλλέα, να είσαι καλά. Ευχαριστούμε για το ταλεράκι, γιατί το stream το βλέπω να πηγαίνει άπατο από άποψη copyright. Τρώει κάτι σκαλώματα. Αυτό που λέγαμε πριν, φαίνονται όλα ίδια. Αυτό είναι το... της ομάδας που έκανε το Ruined King. Do you remember the fall? The gloom descended on Skylight. Και το Battle Chasers, πώς λέγαμε. You rallied to protect the beacon. Καλύτερα. Airship Syndicate. Price. You fell and the world was broken. Παίζει να βγει και καλό, συγκεκριμένο. Για να δούμε. Who you are and return to us. Ισχύει μας έχουν τις τάξεις, εσύ, δεν ξέρω. Πρέπει να τους να δείχνουμε τίποτα δυνατό. Σκάλωμα. Wayfinder, πότε? Καλοκαίρι, early access. Άντε και το Fortnite, να φεύγουμε. Σαν την νομένα μου άρεσε και το στην αρχή, το Prince of Persia. Metroidvania, τι θα είναι αυτό. Δεν ξέρω, το συγκράτησα για κάποιο λόγο. Καλά κι Alan Wake σίγουρα. Τι έχασα? Τίποτα μωρέ, έδειξαν και το Fortnite. Α, τέλειωσε. Τέλειωσε νομίζω. Πω, τέλεια, έφυγα την κατάλληλη στιγμή. Γιατί είμαι εξαιρετικός στο Fortnite, αντιθέτως μάλιστα να πω την αλήθεια, εγώ το παραδέχομαι το Fortnite, απλώς δεν παίζω Fortnite, οπότε βαριέμαι εδώ. Ακριβώς. What do you say, guys? One more game? Good morning, scavenger. Όταν έφυγα εγώ, Αγγελάς, έφτιαξε ένα donate. Να φύγω πάλι, Αγγελά, άμα είναι. Και ενδιαφέρον. Αυτό, εγώ που είδα. Captain's log, stardate 431524. Our fleet is cautiously entering hostile territory. Λογικά από εδώ και πέρα θα είναι όλα καλά. The crew is standing by. We are the Borg. Lower your shields and surrender your ships. Your culture will adapt to service us. Resistance. Κάνα transform. Αυτό που λες είναι πιθανό, είναι και ταινία τώρα. Το Rise πως λεγόταν. Α, οκ. Το Star Trek. Εντάξει, δεν είμαι φαν προσωπικά, αλλά ναι. Ούτε εγώ, ποτέ δεν ασχολήθηκα. Ούτε εγώ, δεν λέω ότι δεν μ' αρέσει, απλώς δεν έρθει ποτέ να ασχοληθώ. Με στάβω όπως είναι από παλιά, αλλά θα My buddy Anthony Mackie and I have been working on this for some time now. We're really excited to share with you Twisted Metal, which is streaming only on Peacock starting July 27th. And I'm very excited to share a sneak peek of the character of Sweet Tooth, who I had the pleasure of voicing. Hope you enjoy it. Check it out. This is gonna be fun. Εγώ νόμιζα ότι έβλεπα παιχνίδι στο πρώτο πλάνο. Swung a little wide there. Εγώ ψήνουμε να δω τη σειρά πάντως. Έπαιζα παλιά, το θυμάμαι πολύ. Και μόνο βλέπω στις ευκαιρίες, δηλαδή ξέρεις... Δεν έχω ασχοληθεί ποτέ, ηλικία. Είναι γελίο εντελώς. Κάμε και ζηλίκι, full. Ό,τι πρέπει. Any chance we get this back in the cars?
How about a little kill music? Okay. Not bad θα πω εγώ, το Snake Video. Εγώ βλέπω άνετα. Μ' αρέσει να τις βλακίες. She had dumps like a truck. That's like what? All night long. Let me see that thong. Θα είναι χαζομαρούλα που είναι στάρο. Ναι, εννοείται. Let your booty go. Girl, you want to show? The thong. Do you love the summer? Είναι τελείως γελίο. Don't lie to me. Yeah, man. Look, I listened to Unleash the Dragon so many times the disc broke. I'm not a liar. But you said you were coming to my show, and then you shot at me. It was a misunderstanding. I've been getting shot at ever since I can remember. It's forced habit, I guess. Sounds like you have trust issues. Φέτος δεν είναι αυτό. Ναι, τώρα σε λίγο τώρα, τον Ιούλιο. Ιούλιο, 27 Ιουλίου. Εγώ θα το δω σίγουρα. Who hasn't dreamt of duplicating oneself in order to multitask? This new hack and slash game with a tactical twist allows you to do just that. Brought to you from France, here's the world premiere reveal trailer of Lisfunga, the time shift warrior, coming later this year to PC. Για να δούμε. Ήδη μ' αρέσει. Goddess of time. Receive my light, Lisfunga. Let this power flow through you and fight again alongside your past selves. I'm here again. Δεν περίμενα αυτό, είναι αλήθεια. Περίμενα κάτι πιο ενδιαφέρον, εικαστικά. Περίμενα να είναι αυτό που έδειξε να είναι in-game, αυτό το στυλ. Πώς δεν είναι αυτό το περίμενα. Άρα στέλνει πολύ αδιάφορο. Όχι κακό αναγκαστικά. Όχι κακό, απλά πάρα πολύ κοινό. Και μπορεί να έχει ένα ενδιαφέρον, εντάξει. I will become legion and crush these demons. Lisfanga. Very cool independent game. All right, next up is a brand new IP from Ascendant Studios, a single-player, first-person magic shooter called Apolaύστε. It's fast and fluid. It's an FPS in a fantasy setting, kind of like Doom with magic. It also has a great cast led by Darren Barnett as the main character, Jack, and he joins us now. Hey, Darren. Hey, guys. Great to have you with us. Thank you. This is such a cool game, super high production value, spectacular gameplay. Tell us about the guy you play. You're the main character, Jack, right? Yes, I'm playing the main character, Jack, as seen behind me. He's a battle mage that controls all three forms of magic, triple threat. He's brash, he's funny, but he gets the job done. Well, it's the gameplay, as we've seen, is just so fast-paced. There's so much action in it, with all the spells, the spell casting, and the magic. What can you tell us about the story and sort of how this battle mage, Jack, comes in? He sort of becomes a battle mage, right? Yeah, he kind of comes from nothing. He's, I guess they call him a street rat is what he was. But he, during a time of intense trauma, he summons the power to control magic. Becomes part of the Immortals, which is like the elite Navy SEAL squad of this world called Avium, and they are in the middle of an Everwar fighting for the control of magic. Okay. You have a great cast. You, Jim Torres, and lots of amazing actors in this incredible, really high production value game. This summer. We don't have to wait long for it. I know you brought something with you to share today, which is a gameplay sequence of one of the most epic sort of parts of the game, right? Yeah. So this is a wild part of the game. This trailer is going to be showing you the Immortals and myself confronting Sandrak directly, who is the top villain of this game, and trying to end the Everwar. And it's taking place in like one of the most badass levels of a video game I've seen. We're battling on top of a 400-foot mech in the middle of the ocean as it moves around. It's wild, so let's take a look. All right, let's take a look at some brand new gameplay from Immortals of Avium, which comes out this summer for PC, PS5, and Xbox. Thanks, Darren. Thank you. Sandrax literally pushed us to the edge. Everyone that can fight already is. Λες θα βγει καλό εσύ, Εγώ το πιστεύω. And we're still losing. Εγώ λέω 7,5. 7,5 δεν είναι κακό. Όχι, ναι, απλά...
δεν θα κάνει και τόσο μεγάλη αίσθηση. Πλέον το 7,5 θα έπαιζε. Εγώ δηλαδή το 7,5 το παίζω, αλλά κατάλαβες τι εννοώ. Ναι, ναι. We'll catch him, sir. Get to the control room and protect Selco. Vendara and I will hold up the Rashanians down here. Got it. Το Spider-Man έχει πολύ ωραίο UI. Το Spider-Man έχει φοβερό UI. Το 2 ήταν καταπληκτικό. Γενικά και το Ratchet & Clank τώρα θα πάρει και 10 στα 10 UI. Θα πάει πολύ καλά. Εντάξει, ζουμερά γραφικάκια. Δεν ξέρω, κάτι με χαλάει εμένα γράμμα. Δεν ξέρω τι ακριβώς με χαλάει αυτό, αλλά κάτι με χαλάει. Το στυλάκι ίσως. Ίσως το στυλ και αυτή πάρα πολύ πληροφορία, παντού χρώματα και εφέ. Οκ, ναι, το ακούω. Το έπαιζα πάντως, δεν λέω, εντάξει. Θα το παίξω αυτό, ξέρω θα το παίξω. Θα ακούω ξέρω εγώ podcast, τα ακουστικά και θα παίζω, ναι. Εν τω μεταξύ, αυτό ήθελα να κάνω και στο Diablo, αλλά δεν μου έκανε Diablo. Είναι τόσο καλό που... Έχει τόσο ωραία μουσική και τόσο ωραία... Δεν μπορώ να το ακούω. Το voice acting, ας πούμε, όλα είναι καταπληκτικό. Εγώ θα το παίξω έτσι. Podcast και... στήλο. I want to be an immortal. I want to fight this war as one of you. Coming of age. Ναι, ναι. The Pentasod has gifted you with the ability είναι EA, to είναι αυτό. manifest all three EA είναι από τον creative director του Dead Space, τον Brent Roberts. Α, ναι. Εγώ γι' αυτό το πιστεύω. Okay. Αυτός και καλά έφυγε, έφτιαξε το δικό του στούντιο που είναι η Ascenda. Ναι, ναι, σωστά, τώρα το λέτε θυμάμαι, ναι. Και απλά είχε ένα φίλο εκατομμυριούχο που το έκανε φαν το παιχνίδι. Έτσι ακριβώς παίχτηκε η φάση. Στο chat το κράζουμε πάντως. Επική πελαπίπα, πολύ κακό αυτό που βλέπω. Coming out this summer from Ascendant and EA. Now, one game that constantly reinvents itself is Fortnite, and tomorrow, Chapter 4 Season 2 launches, and today, Summer Game Fest is debuting the cinematic trailer to preview the season. The center of the island has collapsed, revealing a vast, hidden jungle with ancient secrets to discover. And of course, there's a whole new Battle Pass lineup where you can unleash the power, yes, of Cybertron. Είπε το τελευταίο είναι κάτι πολύ σπουδαίο. Cyberpunk δεν είδαμε. Fortnite γραφικά δεν έχει πλέον. Εντάξει, το Fortnite είναι μεγάλο deal, ξέρω εγώ, αλλά εγώ είχα παίξει το μόνο παιχνίδι Battle Royale που με κράτησε κάπως ήταν το Apex Legends. Επειδή μου άρεσε πάρα πολύ το shooting και το κίνηση, ας πούμε, και αυτά μου άρεσε πάρα πολύ. Και γι' αυτό το λόγο με κράτησε και έπαιξε, επειδή μου άρεσε πάρα πολύ. Το shooting μόνο του, από μόνο. Αλλά στα υπόλοιπα δεν με τραβάει το Battle Royale. Τώρα το Fortnite δεν είναι Battle Royale πλέον, είναι διαβίωστα πράγματα, αλλά ναι. Ενώ το είχα παίξει όταν ήταν πιο απλό. Εγώ είχα παίξει λίγο Fortnite, εντάξει έκανε και λίγο αυτά τα building που είχε. Πόμενίσταξε ρε, το Fortnite. Δεν είπες ότι το έδειξε. Μα το έδειξε ένα, ξέρω, 30 δευτερόλεπτα, ένα λεπτό κάτι. Ναι. Αυτό μάλλον τώρα εγώ λέω ότι είναι το πρώτο τελευταίο. Ο Transformers. Okay. Το πρώτο τελευταίο είναι αυτό λέω και μετά άλλο ένα. Τελευταίο, η μεγάλη έκπληξη μετά επόμενη. Όχι μωρέ, αφορά άλλα δύο έχει. Εγώ λέω αυτό είναι το τελευταίο, για να δούμε. Kojima σώσε μας λένε, για να δούμε.
Θα βγει ο Kojima στο τέλος, λέει, ο Zaptin, και θα λέμε όλοι το φοβερό show. Εντάξει, φοβερό show δεν το έλεγα εγώ. Εντάξει, είχε κάποια πραγματάκια μέσα. Μια χαρά show, δεν είναι κακό. Είχε κάποια πραγματάκια, αλλά εντάξει, φοβερό show δεν θα το έλεγα. Δεν είναι επίπεδου παλιά E3. Fortnite Wilds launches tomorrow. Finally, guys, it's time to get to our grand finale. Δεν το είπα, το νιώσα. And it is a deep honor for me to present this game. What you're about to see is a world premiere trailer that gives us a new look at an expansive world we can't wait to explore again. Expansive world. Final Fantasy. This game comes from a studio that surprised the world and redefined the RPG genre with its iconic characters and rich storytelling. I want to thank them for this trailer for one of gaming's most anticipated upcoming releases. The rumors were true. Yes! We're still here at the scene of this terrible disaster caused by a massive tornado which swept through sectors 0, 1, and 2. Amidst the wreckage of the expressway, search and rescue operations are already in progress. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasó? No. Wow. Just look gameplay, at it all. παρακαλώ, gameplay. Open world. Even after gameplay. everything Παρακαλώ, we've done gameplay. to it, it's still going strong. Ενώ actual gameplay. But in reality, it's barely hanging Γραφικά on. ανεβασμένα πολύ. Εντάξει. I was wondering, what's Cloud been doing these past 5 years? Where's he been? And you're asking me this? This is gonna sound crazy, but as far as I know, Cloud was never in Nibelheim 5 years ago. Θα μιλάει τώρα που... Όχι ρε φίλε, να το. Τι βλέπουμε. It is the very essence of our star. The blood coursing through its planetary veins. Δεν το πιστεύω, το βλέπω. According to Hojo, they're connected to Sephiroth. Open world, γραφικά, πολύ καλύτερα. I believe he called them. Sephiroth was in Midgard. We fought him. Whatever happened, he's alive. But why come back now? After 5 years, doing who knows what. Ημερομηνία, παρακαλώ. Έλα, ένα τώρα, δίνει πόνο. Well now, think we woke it up. Παρακαλώ, ημερομηνία. Angered it more like. Θα δείξει combat σίγουρα. Δεν πήγατε. Feast your eyes on the Turk's latest and greatest, Elena. She may be new, but she's still a Turk. Θα πάει για δεκάρι, έλα. Εντάξει. Έχει πήγε για δεκάρι αυτό. Τι βλέπουμε, Θεέ μου. Ο Red Team Playable, ναι. Επιτέλους, ναι. Να την κούπη. Αυτό θα το δω 50 φορές στο τρέιλερ. Για να δω όλες τις λεπτομέρειες. They say she's a monster. That she can peer inside you, into the very depths of your soul. That she can become those you hate, those you fear, those you love. Καταπληκτικό είναι You murdered my dad. Ναι. You burned my village. Μάλακα δεν μπορώ. Σκηνάρα, Θεέ μου. Μάλακα το έδειξε. Μάλακα δεν μπορώ. Αίμα κανονικό. Δεν υπάρχει. Ημερομηνία. Έλα. Δώσ' το ημερομηνία. Δύο δίσκοι. On 2 discs. Τι εννοεί on 2 discs. There you have it. That was Final Fantasy VII Rebirth coming early 2024 to PlayStation 5. Nomura-san, thank you so much. All right, that's going to do it for Summer Game Fest, our live showcase. But that is not the end
of Summer Game Fest. Stay tuned this weekend for updates on many more games during SGF Play Days, a hands-on event here in Los Angeles, including Cyberpunk 2077, Phantom Liberty, as well as the Xbox and Bethesda showcase on Sunday. Right now, though, stay tuned for Day of the Devs from Iron's making Double Fine, which celebrates the independent game culture with a number of new game reveals over the next hour. We'll see you this summer, later this summer on August 22nd for Gamescom opening night live in Germany, and again in December when we come together here in Los Angeles to celebrate 10 years of the Game Awards. Thanks for watching, everyone. See you soon. Είδες κάποιες σκηνές καινούργιες, λίγη μάχη, λίγο τέτοιο, αλλά όχι... Είδαμε κονσόλες για το Rebirth. Μόνο PS5 πρέπει να είναι. Νομίζω μόνο PS5 είναι, ναι. Εντάξει, εγώ είμαι ok, μόνο και μόνο γι' αυτό. Ήταν μια καλή παρουσίαση, εγώ θα πω. Ήταν από τα καλά Summer Game Fest. Δεν ξέρω, θα το σκεφτώ όταν δω τις ανακοινώσεις γραμμένες στη σειρά. Αλλά... Σωστά. Καλά πέρασα γενικά, οκ, είχε κάποιες κοιλιές. Εσύ αν έχεις τέτοιο, αν έχεις κανένα κινητό μπροστά σου, τίποτα τέτοιο και θες να ψάξεις τίποτα να συζητήσουμε, ψάξου, γιατί εγώ από εδώ λίγο δύσκολα. Θα πάω πίσω στο Showman να δω τι και πώς. Εγώ εντάξει, πάμε λίγο πιο... κλασικά κοιλιά με όλα τα online. Μωρέ, εντάξει, ναι, αναπόφευκτα είναι αυτά. Αλλά εντάξει, εγώ είμαι ok μόνο και μόνο για το Final Fantasy. Αλλά εντάξει. Ήταν φήμη και έγινε πραγματικότητα. Για να δούμε τι είχε. Λοιπόν, Prince of Persia. Αδιάφορο για σένα το Prince of Persia. Αυτό που έφυγε. Με ψήνει. Εμένα με ψήνει πάρα πολύ. Κάπως το στυλ, δεν ξέρω. Το στυλ κάπως. Οκ, το ακούω. Μου φάνηκε λίγο Fortnite. Λοιπόν, παιδιά, στο chat θέλω βαθμολογίες 0 ως 10. Ναι, πραγματικά. Κοίτα, εγώ ένα 7 του το δίνω. 7,5, κάπου εκεί κινούμαι. Κάτι τέτοιο, ναι. Είχε καλά πραγματάκια. Είχε και παρετά. Είχε το Sandworld που μου άρεσε. Ήταν ωραίο αυτό. Το Sonic ήταν ωραίο. Το Sonic, το ξέχασα το Sonic. Ναι, ρε φίλε. Η ημερομηνία Spider-Man. Από το πουθενά. Gameplay Mortal Kombat. Path of Exile 2 που εντάξει, εγώ δεν έχω παίξει, αλλά ωραίο ήταν. Sonic, Gameplay Alan Wake, Demo Lies of P. Τι άλλο? Baldur's Gate, Yakuza. Ο Παύλος τελικά θα μπει, για να δούμε. Όχι, δεν παίζει. Είναι αργά. Δεν παίζει. Εγώ Final Fantasy το δίνω μόνο από εκεί. Τελείωσε για μένα. Ήτανε όπως ήθελα να είναι. Nicolas Cage, όντως. Εντάξει. Μπορούσε και καλύτερα, μπορούσε και χειρότερα. Μπορούσε και καλύτερα, μπορούσε και χειρότερα. Αλλά... Δεν μπορώ να πω ότι απογοητεύτηκα. Σου λέω, είχα τίποτα σε προσδοκίες. Κι εγώ, τίποτα. Γι' αυτό. Πήρα ωραία πραγματάκια. Πήρα το Sonic που είναι top και έρχεται φέτος. Prince of Persia, Alan Wake, Final Fantasy, Alan Wake gameplay, Mortal Kombat 1, πολύ ανώτερο των προσδοκιών μου. Ναι. Εντάξει. Το δέχομαι. Για να βάλω λίγο Mortal Kombat να δούμε. Ελπίζω η Microsoft θα τα πάει καλύτερα. Γενικά. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι ήταν μέτρια παρουσία, ας πούμε. Δεν είμαι σίγουρος ακόμα. Θέλω να το σκεφτώ, να ξαναδώ λίγο κάποια trailers και να... Σίγουρα έχει αδύναμα σημεία. Καλά, αυτό είναι κλασικό σε όλες τις παρουσιάσεις. Κάπου στη μέση πέφτει. Μια μισή ώρα, ισχύει ότι πέφτει. Πάνω από μια μισή ώρα ήταν. Εντάξει, θα μπορούσε να έχει ξεκινήσει με κάτι πιο δυνατό ίσως αντί για Prince of Persia. Ναι, μας είχε ένα Death Stranding εκεί βέβαια. Και ο Kojima δεν ξέρουμε αν το έχει έτοιμο έτσι. Γιατί μπορεί εμείς να το είδαμε μια χαρά. Αλλά ρε φίλε, το trailer που είχαμε δει στα Game Awards φαινόταν τόσο έτοιμο. Ισχύει, ναι. Τόσο προσεγμένο. Δεν φαινόταν ένα teaser, τα μαλλιά ξέρω εγώ να είναι θολά ή κάτι τέτοιο. Δεν φαινόταν πεντακάθαρα τα πάντα. Ναι. Εύλη 2024 λοιπόν το Final Fantasy. Ας το πιστέψουμε.
Χωρίς delay. Σε 2 δίσκους μου αρέσει που το γράφει. Και καλά νομίζω, ξέρεις, κάνουν σύγκριση με το τότε. Γι' αυτό. Ναι. Εντάξει, παίζει να είναι τεράστιο αυτό γενικά πάντως, γιατί το προηγούμενο ήταν πιο μικρό και γραμμικό και τέτοια. Αυτό έτσι ήταν και το Midgard. Δηλαδή νομίζω περιορίστηκαν τώρα που ανοίγει. Ναι. Ανοίγει από όλες τις απόψεις. Δηλαδή... άμα σκεφτείς πόσο πολύ ανοίξανε και πόσο μεγαλώσανε το πρώτο μέρος που ήταν στο Midgard μόνο. Ναι, 50 ώρες μόνο... Ενώ το Midgard στο παιχνίδι κανονικά είναι 5 ώρες, 6 ώρες. Ναι, άμα κάνουν το ίδιο και τώρα παίζει να είναι τεράστιο αυτό το πράγμα. Mortal Kombat εντωμεταξύ σίγουρα θα παίξω. Επιτέλους λίγο πιο γρήγορο και όχι με 3 hits και πέφτει όλος κάτω. Ναι. Να τσεκάρετε τι κάνει όλος. 25.000 hits. Αυτό μου αρέσει. Εγώ πιστεύω η Microsoft θα κάνει την καλύτερη παρουσίαση, να σου πω την αλήθεια. Ναι, μωρέ, και εγώ είναι και καιρός, εντάξει. Ξέρεις τόσα χρόνια χωρίς να δείχνεις τίποτα. Ή κάποια στιγμή θα είναι έτοιμα. Είπανε και τώρα ότι δεν θα δείξουν CGI, θα δείξουν gameplay και τέτοια. Οπότε... παραδόξως και εδώ δεν είχαμε κάποιο CGI, έτσι. Ναι, γενικά ήταν σε καλό επίπεδο τα trailer. Ημερομηνίες πήραμε ημερομηνία Spider-Man. Ναι. Πολύ σημαντικό. Και περίπου ημερομηνία Final Fantasy, οκ. Όχι, αντί για Winter πλέον... πάλι Winter είναι μωρέ, και ο Ιανουάρης Winter είναι, αλλά νομίζω κανένα Φεβρουάριο θα το δώσουνε. Ναι. Τρέιλερ, τρομερό. Οι αθεόφοβοι το δώσανε και σε 2 εβδομάδες κυκλοφορεί Final Fantasy 16. Όντως. Και η Square έχει πάρει λίγο φωτιά στα μεγάλα της, δηλαδή. Κοίτα, βέβαια, να δούμε πώς θα πάει το 16 πρώτα. Αυτό. Άμα θα είναι όντως όσο καλό όσο φαίνεται. Εγώ πιστεύω ότι θα έχει κάποια παροχημένα στοιχεία, γιατί το κάνουν devs του 14 και φτιάχνουν ένα action RPG open world με λογική MMO. Που πιστεύω αυτό θα διχάσει κατά πολύ. Εγώ ξέρω τι να περιμένω. Ας πούμε, ξέρω στα dungeons δεν θα έχει ιδιαίτερα να ψάχνεις σαν το Zelda, ξέρω εγώ, μονοπάτια, κρυφά σημεία και τέτοια. Θα έχει απλά ένα διάδρομο λίγο πιο εκεί, θα σου έχει ένα item. Πάρ' το, κάνα chest, τίποτα τέτοιο θα είναι. Ναι. Πω, ok, αυτό μπορεί να ξενήσει αρκετούς. Μάλιστα. Τι είχε ωραία, λοιπόν. Θα τα ξανασυζητήσουμε όλα αυτά βέβαια, γιατί εγώ δεν νιώθω έτοιμος να πω αν μου άρεσε. Γιατί και στο PlayStation μόλις το είχα δει, είχα πει εντάξει, ωραία ήταν. Και μετά που το σκεφτόμουν, ήμουν σε φάση. Δεν είναι τόσο ωραία τελικά. Οπότε θέλω να τα ξαναδώ λίγο, να τα σκεφτώ, για να αποφασίσω αν όντως ήταν ικανοποιητικό ή ήταν μαλακία. Ναι. Πάντως καλά πέρασα. Θα το δούμε, εντάξει. Ναι, άξιζε. Δεν πέρασα άσχημα βλέποντας το. Δηλαδή το ευχαριστήθηκα που το είδα. Μου λείπει λίγο η E3, είναι αλήθεια. Αυτό που είχε με τα show τότε. Ένα τρίμερο, dang, όλα τα άλλο. Ναι. Που είχε, ξέρω εγώ, Sony, Microsoft, τάδε, που είχαν εκεί πέρα show με μουσική, με ηθοποιούς, με τέτοια. Μου λείπει και τώρα προσπαθεί να τα κάνει όλα αυτά σε ένα show, αλλά χωρίς όλο αυτό το show, ας πούμε. Ναι, το show της φάσης να βγαίνουν προσωπικότητες και τέτοια. Βέβαια αυτό που κάνει ο Keighley, ξέρεις, τουλάχιστον βγήκε ένας Ed Boon μίλησε, βγήκε λίγο Sam Lake, τα είπανε. Αυτό μου αρέσει, από το να μην έχουμε τίποτα. Κάτι είναι και αυτό. Ναι. Εν τέλει, ναι, θα δούμε. Εγώ πάλι λέω ότι τουλάχιστον βάσει των όσων θυμάμαι ήταν ένα καλό show. Όπως ήταν και τη Sony. Ναι, εντάξει, διαφορετικές προσδοκίες έχουμε στη Sony, διαφορετικές προσδοκίες έχουμε εδώ. Γι' αυτό και μου άρεσε το τωρινό, το σημερινό λίγο παραπάνω. Μια μεγάλη έκπληξη δεν είχε. Μόνο το Rebirth, ας πούμε. Το Rebirth είχε κάποια. Το Sonic που ήταν ευχάριστη έκπληξη, δεν το περίμενες. Και ίσως λίγο και το Prince of Persia. Λέγανε, παιδί μου, για Grand Theft Auto 6, λέγανε κάποιοι και τέτοια. Θέλω να πω, δεν είχε κάτι τέτοιο. Αυτό μόνο του. Αποκλείεται να το δούμε σε παρουσίαση. Ισχύει. Όπως και να έχει, νομίζω αυτά για τώρα. Δεν έχει νόημα να κάτσουμε τώρα να αναλύσουμε την κάθε κυκλοφορία κάθε ανακοίνωση που έγινε. Γιατί είναι πραγματικά άπειρες. Άλλη φορά. Αλλά και τέλει, τώρα πάμε ή για Diablo ή για Demo Lies of P, δεν ξέρω, θα δούμε. Demo Lies of P, σωστό. Final Fantasy 16 τελικά demo δεν πήραμε. Δυστυχώς. Όπως και να έχει. Τώρα για Κυριακή για το Xbox, εγώ είμαι στα πολύ δύσκολα. Δηλαδή δεν ξέρω αν θα μπορέσω να ανοίξω. Μάλλον δεν μπορώ καν. Ναι. Οπότε να ξέρετε. Μάλλον δεν μπορώ, όχι μόνο για live, μάλλον δεν μπορώ καν να το δω. Οπότε μαλακία αυτό, αλλά τι να κάνεις. Ναι, και εγώ μάλλον εκείνη τη μέρα θα είμαι μέσα στρατό, οπότε δύσκολα τα πράγματα.
Και να ήμουν εδώ, και αυτό πάλι λίγο δύσκολο θα ήταν. Ναι. Εγώ θα βλέπω, θα είμαι έξω. Θα ήθελα να το δω εσύ, γιατί να το δούμε έτσι μαζί παρέα, live, γιατί πιστεύω θα δείξουν ωραία πραγματάκια. Εγώ μάλλον θα είμαι έξω και απλά θα διαβάζω τις ανακοινώσεις στο κινητό. Εγώ μπορεί να το βλέπω μέσα στο στρατό, ξέρω, αντί να κοιμάμαι. Κάτσω να το δω. Και είναι νωρίς, τι ώρα είναι, 8 η ώρα. 8 η ώρα, ναι. Εντάξει, μια χαρά είναι. Μια χαρά. Κάτι τέτοιο. Οπότε για τώρα, φιλάκια. Ευχαριστούμε που καθίσατε μέχρι τώρα. Γιατί όντως πήγε αργά, πήγε 12 η ώρα. Ισχύει. Ευχαριστούμε και καλή νύχτα σας. Και θα ξαναλέμε. Θα δούμε πότε. Θα δούμε. Θα μιλήσουμε. Άιντε, φιλάκια. Ναι, άστε καλή.